Τη Δευτέρα το πρωί, στεκόμουν στο γραφείο μου στο κέντρο του Σιάτλ, κοιτάζοντας τα παράθυρα που ήταν γεμάτα ρίγες από τη βροχή, ενώ η φωνή της αδελφής μου αντιχούσε στο μυαλό μου. Η φαρμακευτική εταιρεία που είχα χτίσει σε 7 χρόνια καταλάμβανε 3 ορόφους. Αυτό το κτίριο, και κάθε εκατοστό του αντιπροσώπευε θυσίες, άυπνες νύχτες και αποφάσεις που μου κόστησαν τις σχέσεις μου. Το παραθαλάσσιο σπίτι μου στο Cannon Beach του Όρεγκον έπρεπε να είναι το καταφύγιό μου. Το μοναδικό μέρος όπου η πίεση της παραγωγής φαρμάκων που σώζουν ζωές μπορούσε να σβήσει με τον ήχο των κυμάτων. Θα μετακομίσω την Τετάρτη το απόγευμα. Η Βικτόρια το είχε πει χθες στο μπραντς. Τα τέλεια περιποιημένα νύχια της τυπώντας το ποτήρι της με μιμόζα. Ο μπαμπάς μου έδωσε ήδη την τελική έγκριση. Ο πατέρας μου καθόταν δίπλα της, αποφεύγοντας το βλέμμα μου, όπως έκανε εδώ και χρόνια. Κούνησε. Αργά, με τη γνωστή έκφραση επιοίκειας να διαγράφεται στα γυρασμένα χαρακτηριστικά του. Η Βικτόρια ήταν 41 ετών, 12 χρόνια μεγαλύτερη από μένα, και είχε περάσει αυτά τα επιπλέον χρόνια τελειοποιώντας την τέχνη της χειραγώγησης. Μου χαμογέλασε τότε, με εκείνο το χαμόγελο που είχε πείσει τον πατέρα μας να χρηματοδοτήσει το μπουτίκ της, το στούντιο γιόγκα της και την επιχείρηση χειροποίητων κεριών, τα οποία είχαν αποτύχει μέσα σε λίγους μήνες. Η Αλεξάνδρα έχτισε αυτό το σπίτι μόνη της, θυμάμαι να λέω σιγά-σιγά, αναφερόμενη στον εαυτό μου σε τρίτο πρόσωπο, όπως έκανα μερικές φορές όταν ο θυμός απειλούσε να με κατακλείσει. Το σχεδίασε, το χρηματοδότησε. Και κέρδισε κάθε δολάριο που το πλήρωσε. Ο μπαμπάς είχε κουνήσει το χέρι του με περιφρόνηση. Είναι οικογενειακή περιουσία, γλυκιά μου, έχεις ήδη τόσα πολλά. Η αδελφή σου χρειάζεται σταθερότητα αυτή τη στιγμή. Ο γάμος της μόλις τελείωσε και χρειάζεται ένα ήσυχο μέρος να αναρρώσει. Ο τρίτος γάμος της Βικτόριας είχε πράγματι τελειώσει, αν και από μικρομετώνω ότι κατάλαβα. Από κοινούς φίλους, ήταν αυτή που είχε αποφασίσει να φύγει. Ο σύζυγός της τελικά κουραστεί να υποστηρίζει τις ατελείωτες επιχειρήσεις της και την έλλειψη φιλοδοξίας της. Τώρα, ήθελε το παραθαλάσσιο σπίτι μου, την ιδιοκτησία αξίας $2.000.000 που είχα αγοράσει πριν από 18 μήνες, ως ανταμοιβή μου για μια ιδιαίτερα εξαντλητική χρονιά διαπραγματεύσεων με εγκρίσεων από τον FDA και φαρμακευτικών κανονισμών. Γύρισα από το παράθυρο του γραφείου μου και έβγαλα το τηλέφωνό μου. Το σύστημα ασφαλείας που είχα εγκαταστήσει πριν από 3 μήνες ήταν τελευταίας τεχνολογίας, κάτι που είχα προσθέσει. Αφού η Βικτόρια ανέφερε κατά τη διάρκεια του χριστουγεννιάτικου δείπνου ότι συχνά οδηγούσε μέχρι το Cannon Beach για να ελέγχει την ακίνητό μου, είχα βρει αποδείξεις για τις επισκέψεις της. Μπουκάλια κρασιού στον κάδο ανακύκλωσης, διαφορετικές πετσέτες στο μπάνιο, τα ακριβά προϊόντα περιποίησης του δέρματός μου σχεδόν άδεια. Είχε ένα κλειδί από τότε που της είχα εμπιστευτεί για λίγο να ποτίζει τα φυτά μου κατά τη διάρκεια ενός διήμερου ταξιδιού μου στην Ελβετία για μια ιατρική. Άνοιξε την εφαρμογή ασφαλείας και άρχισε να προγραμματίζω. Την Τετάρτη το πρωί, στις 6 π.μ., το σύστημα θα ενεργοποιούνταν πλήρως. Ανίχνευση κίνησης, καταγραφή παραβιάσεων, αυτόματη ειδοποίηση της αστυνομίας. Τα δάχτυλά μου κινούνταν γρήγορα στην οθόνη, ρυθμίζοντας ζώνες, επίπεδα ευαισθησίας και πρωτόκολλα απόκρισης. Το σπίτι θα γινόταν ένα φρούριο, προστατεύοντας νόμιμα. Προστατεύοντας την περιουσία μου με τεκμηριωμένα αποδεικτικά στοιχεία για μη εξουσιοδοτημένη είσοδο. Η Τρίτη έφτασε με το συνηθισμένο χάος των συνεδριάσεις παραγωγής και ελέγχους ποιότητας. Ήμασταν 3 εβδομάδες πριν από την κυκλοφορία ενός νέου αντιφλεγμονώδους φαρμάκου και κάθε λεπτομέρεια απαιτούσε την προσοχή μου. Η επικεφαλής ερευνήτρια μου, η Μπέθανη, παρουσίασε τα δεδομένα στην αίθουσα συνεδριάσεων, ενώ εγώ μοίραζα την προσοχή μου μεταξύ των ευρημάτων της και του τηλεφώνου μου, όπου παρακολουθούσα τις τελικές ρυθμίσεις των συστημάτων ασφαλείας. «Περιμένεις προβλήματα?» με ρώτησε η Μπέθανη. Με ρώτησε κατά τη διάρκεια ενός διαλύματος, παρατηρώντας την απόσπαση της προσοχής μου. Κοίταξα την ανησυχητική έκφρασή της. Οικογενειακά προβλήματα, του είδους που απαιτούν τεκμηρίωση. Εκείνη κούνησε καταφατικά το κεφάλι. Η Μπέθανη δούλευε μαζί μου για 5 χρόνια και είχε δει αρκετά από τις οικογενειακές μου σχέσεις κατά τη διάρκεια εταιρικών εκδηλώσεων για να καταλάβει. Ο πατέρας μου είχε παρευρεθεί στην τελευταία παρουσίαση προϊόντος μας, περνώντας όλο το βράδυ λέγοντας στους επενδυτές πόσο περήφανος για το επιχειρηματικό πνεύμα της Βικτόρια, ενώ σχεδόν δεν αναγνώρισε την εταιρεία που είχα χτίσει από το μηδέν. Εκείνο το βράδυ, οδήγησα μέχρι το διαμέρισμά μου στο Σιάτλ και έφτιαξα μια μικρή βαλίτσα. Την Τετάρτη θα χρειαζόταν η παρουσία μου στο Cannon Beach, αν και όχι με τον τρόπο που περίμενε η Βικτόρια. Είχα κλείσει ένα δωμάτιο σε ένα μικρό πανδοχείο 2 μίλια από το σπίτι μου, ένα μέρος με αξιόπιστο Wi-Fi και καθαρή οθόνη στο τηλέφωνό μου.
θα παρακολουθούσα. Όλα να ξεδιπλώνονται από ασφαλή απόσταση, τεκμηριωμένα και νόμιμα. Το τηλέφωνο μου χτύπησε κοντά. Μεσάνυχτα. Το όνομα του μπαμπά εμφανίστηκε στην οθόνη. «Αλεξάνδρα, γλυκιά μου, θέλω να δώσεις στη Βικτόρια το νέο κωδικό ασφαλείας», είπε χωρίς προήμιο. Μου τηλεφώνησε ανησυχώντας ότι ίσως να έχεις αλλάξει τα πράγματα. «Το σπίτι είναι δικό μου, μπαμπά. Ποτέ δεν συμφώνησα με αυτή τη ρύθμιση». Η αναστεναγμός του έφερε δεκαετίες απογοήτευσης. «Γιατί πρέπει να είσαι τόσο δύσκολη, ή αδελφή σου περνάει μια δύσκολη περίοδο. Έχεις περισσότερα από αρκετά. Η φαρμακευτική σου εταιρεία αξίζει εκατομμύρια». «Ακριβώς», είπα απαλά. «Αξίζει εκατομμύρια επειδή εγώ την έχτισα. Ακριβώς όπως αγόρασα αυτό το σπίτι με τα χρήματα από τη δουλειά μου. Η οικογένεια βοηθά την οικογένεια, Αλεξάνδρα. Νόμιζα ότι σε μεγάλωσα καλύτερα από αυτόν τον εγωισμό». Έκλεισα το τηλέφωνο χωρίς να απαντήσω. Ο ύπνος ήρθε σε θραύσματα, διακοπτόμενος από όνειρα αντιπαραθέσεων και σκηνών που προσπαθούσα να ξεχάσω εδώ και χρόνια. Η Βικτόρια. Δανείστηκε το αυτοκίνητό μου στο κολέγιο και το επέστρεψε με ένα τσαλακωμένο φτερό, χωρίς να ζητήσει συγγνώμη. Η Βικτόρια έμεινε προσωρινά στο πρώτο μου διαμέρισμα και φεύγοντας με τα κοσμήματά μου και τον φίλο μου. Η Βικτόρια αναπείθη τον μπαμπάνα να επενδύσει τις αποταμιεύσεις της συνταξιοδότησής του στις επιχειρήσεις της, υποσχόμενοι αποδόσεις που δεν πραγματοποιήθηκαν ποτέ. Η Τετάρτη το πρωί έφτασε κρύα και γκρίζα. Έφυγα από το Σιάτλ στις 5 το πρωί, οδηγώντας νότια. Μέσα στη βροχή που τέριαζε με τη διάθεσή μου. Το σύστημα ασφαλείας είχε ενεργοποιηθεί ακριβώς στις 6 π.μ. και το τηλέφωνο μου έδειχνε ότι το σπίτι ήταν κλειδωμένο και υπό παρακολούθηση. Κάθε σημείο εισόδου ήταν οπλισμένο, κάθε δωμάτιο υπό παρακολούθηση. Οι κάμερες ήταν κρυμμένες αλλά κάλυπταν όλες τις γωνίες, καταγράφοντας κάθε απόπειρα εισόδου. Έκανα check-in στο Cannon Beach Inn στις 9 π.μ., παραλαμβάνοντας το κλειδί από έναν χαρούμενο υπάλληλο της ρεσεψιόν που σχολίασε τον καιρό. Το δωμάτιό μου δεν είχε θέα στον ωκεανό, αλλά το σήμα Wi-Fi ήταν ισχυρό. Καθόμουν στην καρέκλα του γραφείου, συνδέθηκα τον φορητό υπολογιστή μου και άνοιξα την πλήρη διεπαφή των συστημάτων ασφαλείας. Πολλές οθόνες έδειχναν διαφορετικές προβολές του σπιτιού μου. Η μπροστινή είσοδος με την ειδικά κατασκευασμένη πόρτα από ξύλο, η πίσω βεράντα με θέα στην παραλία, το σαλόνι με τα παράθυρα από το δάπεδο. Παράθυρα από το δάπεδο μέχρι την οροφή, η κουζίνα με τα εισαγόμενα ιταλικά πλακάκια. Όλα φαίνονταν ακριβώς όπως τα είχα αφήσει πριν από 2 εβδομάδες κατά την τελευταία μου επίσκεψη. Τα έπιπλα που είχα επιλέξει με προσοχή. Επιλέξει, τα έργα τέχνης που είχα παραγγείλει από τοπικούς καλλιτέχνες, τον εξοπλισμό κουζίνα στον οποίο είχα επενδύσει κατά τη διάρκεια μιας περίοδο που πίστευα ότι θα μάθαινα να μαγειρεύω σωστά. Κάθε αντικείμενο αντιπροσώπευε μια επιλογή, μια στιγμή επιτυχίας, μια ανταμοιβή για την εξαντλητική δουλειά της διεύθυνσης μιας φαρμακευτικής εταιρείας. Το τηλέφωνό μου χτύπησε με ένα μήνυμα από τη Βικτόρια. «Θα αργήσω λίγο». Η κίνηση ήταν χειρότερη από το αναμενόμενο. Θα έφτανε στις 2 μετά μεσημβρίαν. Ήμουν τόσο ενθουσιασμένος που επιτέλους θα είχα λίγη ηρεμία και ησυχία. Κοίταξα το μήνυμα, σημειώνοντας την υπόθεσή της ότι το σπίτι μου ήταν ήδη δικό της. Χωρίς αίτημα, χωρίς διαπραγμάτευση, απλά με τη βεβαιότητα ότι ο μικρομετώνω τι ήταν δικό μου θα γινόταν δικό της, όπως πάντα. Ο μπαμπάς μας είχε εκπαιδεύσει και τους δύο καλά. Η Βικτόρια να περιμένει και εμένα να παρέχω. Εκτός από το ότι είχα περάσει τα τελευταία 7 χρόνια ξεμαθαίνοντας αυτά τα μαθήματα, χτίζοντας μια εταιρεία που δεν λογοδοτούσε σε κανέναν εκτός από εμένα και τους ασθενείς που χρειάζονταν τα φάρμακά μας. Το πρωί προχωρούσε αργά. Δούλευα στο φορητό υπολογιστή μου, ελέγχοντας τα προγράμματα παραγωγής και απαντώντας σε μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου από της ομάδας μου. Η Μπέθανη έστειλε τα αποτελέσματα των δοκιμών της σύνθεσής μας. Ο οικονομικός μας διευθυντής προώθησε τις προβλέψεις για το επόμενο τρίμηνο. Η βοηθός μου υπενθύμησε μια συνάντηση με πιθανούς επενδυτές που είχε προγραμματιστεί για την Παρασκευή. Οι κανονικές εργασίες συνεχίζονταν, ενώ εγώ περίμενα να ξεδιπλωθεί η προσωπική κρίση. Στις 1:30 μετά μεσημβρίαν, ένα αυτοκίνητο εμφανίστηκε στην οθόνη της κάμερας ασφαλείας. Δεν ήταν το αυτοκίνητο της Βικτόριας, αλλά ένα φορτηγό μετακομίσεων. Έσκυψα μπροστά, παρακολουθώντας το φορτηγό να μπαίνει στην αυλή μου. 2 άντρες βγήκαν από το φορτηγό, ακολουθούμενοι από τη Βικτόρια, που φορούσε αθλητικά ρούχα γνωστής μάρκας, τα οποία πιθανότατα κόστιζαν περισσότερο από το μηνιαίο ενίκιο των περισσότερων ανθρώπων. Μηνιαίο ενίκιο.
Έκανε έντονες χειρονομίες προς το σπίτι μου, δίνοντας σαφείς οδηγίες για το πού να τοποθετηθούν τα έπιπλα. Τα χέρια μου σφίχτηκαν πάνω στο λάπτοπ. Δεν είχε μόνο σχεδιάσει να μετακομίσει, αλλά είχε προσλάβει μεταφορείς και έφερε έπιπλα. Δεν ήταν μια προσωρινή διαμονή κατά τη διάρκεια μιας δύσκολη περίοδο. Ήταν μόνιμη κατάληψη της περιουσίας μου. Έβγαλα το τηλέφωνό μου και άρχισα να καταγράφω το υλικό από τις κάμερες ασφαλείας, δημιουργώντας ένα εφεδρικό αρχείο που θα επιβίωνε από οποιαδήποτε προσπάθεια διαγραφής των αποδεικτικών στοιχείων. Η Βικτόρια πλησίασε την μπροστινή πόρτα, ψάχνοντας την τσάντα της αυτόπου. Υποθέτω ότι ήταν το παλιό κλειδί. Το έβαλε στην κλειδαριά και το γύρισε. Δεν συνέβη τίποτα. Προσπάθησε ξανά, κουνώντας το κλειδί με αυξανόμενη απογοήτευση. Η κάμερα ασφαλείας κατέγραψε την έκφρασή της, που άλλαξε από αυτοπεποίθηση σε σύγχυση και τελικά σε εκνευρισμό. Έβγαλε το κινητό της. Το κινητό μου χτύπησε αργότερα. Απορρίψαμε την κλήση. Χτύπησε. Αμέσως ξανά. Το απέρριψα. Εμφανίστηκε ένα μήνυμα. Αλεξάνδρα, το κλειδί δεν λειτουργεί. Άλλαξες τις κλειδαριές, πολύ αστείο. Άσε με. Τώρα. Την παρακολουθούσα στην οθόνη, να περπατάει νευρικά μπροστά από την πόρτα μου, με το τηλέφωνο κολλημένο στο αυτή της. Πιθανότατα τηλεφωνούσα στον μπαμπά. Ο μεταφορέας στεκόταν δίπλα στο φορτηγό τους, αβέβαιος. Ένας άλλος κοίταξε το ρολόι του. Πληρώνοντα με την ώρα και αυτή η καθυστέρηση κόστιζε κάποιον χρήματα, πιθανώς στη Βικτόρια, η οποία μάλλον δεν είχε τα χρήματα να σπαταλήσει σε παρατεταμένες υπηρεσίες μετακόμισης. Έφτασε άλλο ένα μήνυμα. Αυτό είναι γελίο. Ο μπαμπάς σου είπε να συνεργαστείς. Θα καλέσω κλειδαρά. Χαμογέλασα πικρά και άνοιξα μια απάντηση. Αυτό το σπίτι είναι ιδιωτική ιδιοκτησία. Οποιαδήποτε απόπειρα παράνομης εισόδου θα αντιμετωπιστεί ως ποινικό αδίκημα. Έχω ολοκληρωμένο σύστημα παρακολούθησης ασφαλείας και οι αρχές θα ειδοποιηθούν αυτόματα. 3 τελείες εμφανίστηκαν καθώς πληκτρολογούσε, εξαφανίστηκαν και μετά εμφανίστηκαν ξανά. Επιτέλους. Δεν μπορεί να μιλά σοβαρά. Ο μπαμπάς μου έδωσε την άδεια. Ο μπαμπάς δεν είναι ιδιοκτήτης του σπιτιού. Εγώ είμαι. Φύγε αμέσως. Παρακολούθησα το πρόσωπό της στην κάμερα ασφαλείας. Καθώς διάβαζε το μήνυμά μου. Η σύγχυση μετατράπηκε σε οργή. Πήγε πίσω στην μπροστινή πόρτα και άρχισε να χτυπάει με δύναμη. Γροθιά της, φωνάζοντας κάτι που δεν μπορούσα να ακούσω, αλλά μπορούσα εύκολα να φανταστώ. Οι μεταφορείς αντάλλαξαν ματιές, προφανώς. Δυσάρεστη με την κατάσταση που εξελισσόταν μπροστά τους. Η Βικτόρια έβγαλε ξανά το τηλέφωνό της και αυτή τη φορά. Απάντησα στην κλήση του μπαμπά όταν ήρθε. Αλεξάνδρα Μορέν, τι είναι αυτές οι ανοησία, η φωνή του είχε τον τόνο που με έκανε να ζητάω συγγνώμη για την ύπαρξή μου. Η αδερφή σου στέκεται έξω στο κρύο και εσύ άλλαξες τις κλειδαριές σαν κακόβουλο παιδί. Προστατεύω την περιουσία μου από μη εξουσιοδοτημένη πρόσβαση. Είναι η αδελφή σου. Της είπα ότι μπορεί. Μείνει εκεί. Δεν έχεις δικαίωμα να της αρνηθείς αυτή τη βασική ευγένεια. Στην πραγματικότητα, έχω κάθε δικαίωμα. Είναι το σπίτι μου. Το όνομά μου είναι στο συμβόλαιο. Τα χρήματά μου το αγόρασαν. Μετά από όλα όσα έχει κάνει αυτή η οικογένεια για σένα. Τι έχει κάνει αυτή η οικογένεια για μένα, μπαμπά? Διακόπτοντας, βλέποντας τη Βικτόρια να φωνάζει άγρια στους μεταφορείς. Θύμησέ μου. Ήταν όταν έδωσε στη Βικτόρια τα χρήματα για το κολέγιο επειδή η επιχείρησή της χρειαζόταν κεφάλαιο, ήταν όταν έχασε την αποφοίτησή μου από το μεταπτυχιακό επειδή. Η Βικτόρια είχε μια κρίση. Ήταν όταν είπε στους επενδυτές στην παρουσίαση της εταιρείας μου ότι η επιτυχία μου οφειλόταν στην καλή. Και στις οικογενειακές αξίες που μου ενστάλλαξες, σιωπή απλώθηκε στη γραμμή. Οθόνη μου. Η Βικτόρια καθόταν τώρα στα σκαλιά της εισόδου μου, με το κεφάλι στα χέρια της. Οι μεταφορείς είχαν αποσυρθεί στο φορτηγό τους, πιθανώς αποφασίζοντας αν θα φύγουν. Έχεις γίνει σκληρή, είπε τελικά ο μπαμπάς. Τα χρήματα σε έχουν κάνει σκληρή. Όχι. Απάντησα απαλά. Τα όρια με έκανα λογικό. Η Βικτόρια πρέπει να φύγει από το ιδιοκτησία μου τώρα, αλλιώς θα καλέσω εγώ η ίδια την αστυνομία. Έκλεισα το τηλέφωνο και παρακολούθησα την οθόνη. Η Βικτόρια παρέμεινε στα σκαλιά μου για άλλα 10 λεπτά, εναλλάσσοντας τηλεφωνήματα και το να κοιτάζει την πόρτα σαν να μπορούσε να την ανοίξει μόνο με τη δύναμη της θέλησής της. Οι μεταφορείς τελικά την πλησίασαν και κατάλαβα ότι η συζήτηση δεν πήγαινε καλά. Ένας έδειξε το ρολόι του,
Μετά το φορτηγό. Χρειαζόταν μια απόφαση. Η Βικτόρια σηκώθηκε απότομα και περπάτησε προς το φορτηγό, ψάχνοντας κάτι μέσα. Επέστρεψε με μια μικρή τσάντα, που έμοιαζε με βαλίτσα για μια διανυκτέρευση. Μου κόπηκε η ανάσα. Δεν σκόπευε να τα παρατήσει. Έβαλε την τσάντα στο μπαλκόνι. Και έκανε το γύρο του σπιτιού μου, δοκιμάζοντας τα παράθυρα. Όλα τα παράθυρα ήταν κλειδωμένα, όλα. Παρακολουθούμενο. Τράβηξε την πίσω σειρώμενη πόρτα που οδηγούσε στη βεράντα. Τίποτα δεν κουνήθηκε. Έβαλα σε λειτουργία το ηχητικό σύστημα ασφαλείας, ενεργοποιώντας την αμφίδρομη επικοινωνία μέσω της κάμερας του κουδουνιού. Η Βικτόρια ήταν πάλι στην μπροστινή. Με το τηλέφωνο στο χέρι, πιθανώς στέλνοντας ξανά μήνυμα στον μπαμπά. Πάτησα το κουμπί του ηχείου. Αυτή είναι η τελευταία σου προειδοποίηση, Βικτόρια. Παραβιάζεις ιδιωτική ιδιοκτησία. Φύγε τώρα ή θα ειδοποιηθεί η αστυνομία. Επικοινωνήσει αυτόματα σε 60 δευτερόλεπτα. Σήκωσε απότομα το κεφάλι, ψάχνοντας την πηγή της φωνής μου. Εντόπισε την κάμερα και στάθηκε ακριβώς μπροστά της. Έκτος αλήθεια το κάνεις αυτό? Φώναξε. Θα καλέσεις πραγματικά την αστυνομία για την ίδια σου την αδελφή, θα προστατεύσω πραγματικά την ιδιοκτησία μου. Από κάποιον που δεν προσκλήθηκε ποτέ και αρνείται να σεβαστεί τα σαφή όρια. Ο μπαμπάς με προσκάλεσε. Έχει κάθε δικαίωμα. Ο μπαμπάς δεν έχει κανένα δικαίωμα σε αυτή την ιδιοκτησία. Κανένα. Καθόλου. Αυτό το σπίτι είναι αποκλειστικά στο όνομά μου, αγοράστηκε με τα κέρδη μου, συντηρείται με τα χρήματά μου. Ποτέ δεν σου δόθηκε άδεια να μείνεις εδώ, και σίγουρα ποτέ δεν σου δόθηκε άδεια να μετακομίσεις μόνιμα με έπιπλα. Το πρόσωπο της Βικτόριας παραμορφώθηκε από οργή. Νομίζεις ότι είσαι πολύ καλύτερος από όλους τους άλλους επειδή έχεις χρήματα. Πάντα ήσουν έτσι, εγωιστής και υπεροπτικός. Νομίζω ότι είμαι κάποιος που δούλεψε για ομικρον με τόνο τι έχει και έχει κουραστεί να βλέπει άλλους να προσπαθούν να το πάρουν. Οι μεταφορείς. Επέστρεψα στο φορτηγό τους, έχοντας προφανώς τελειώσει με ομικρον με τόνο τη δράμα εκτιλισόταν. Απομακρύνθηκαν αργά, αφήνοντας τη Βικτόρια μόνη της στην είσοδο του σπιτιού μου με τη βαλίτσα της. Τους παρακολούθησε να φεύγουν και μετά γύρισε στην κάμερα. Δεν έχω που να πάω, είπε, και άκουσα την αλλαγή στον τόνο της φωνής της. Ο θυμός είχε μετατραπεί σε οικεσία, η τεχνική χειραγώγησης που είχε τελειοποιήσει. Σε 4 δεκαετίες. Ο γάμος μου τελείωσε. Είμαι απένταρη. Χρειάζομαι χρόνο για να βρω μια λύση. Έχεις τόσα πολλά, Αλεξάνδρα. Δεν μπορείς να μοιραστείς μόνο αυτό το ένα πράγμα. Κοίταξα το πρόσωπό της στην οθόνη, θυμούμενοι εκατοντάδες παρόμοιες στιγμές. Η Βικτόρια που ζητούσε να δανειστεί χρήματα που δεν επέστρεψε ποτέ. Η Βικτόρια που χρειαζόταν μια μικρή χάρη που πάντα μου κόστιζε περισσότερο. Από μικρομετόνο, τι υποσχέθηκε. Η Βικτόρια εξηγούσε γιατί οι ανάγκες της υπερίσχυαν των δικών μου. Πάντα με την υποστήριξη. Τη συμφωνία του πατέρα μου ότι η οικογένεια σημαίνει θυσία. Συγκεκριμένα, τη δική μου θυσία για το δικό της όφελος. Δεν είσαι απένταρη, είπα ήρεμα. Έλαβες ένα σημαντικό ποσό από το διαζύγιό σου. Το ξέρω γιατί ο πρώην σύζυγός σου το ανέφερε όταν τηλεφώνησε για να ζητήσει συγγνώμη για οτιδήποτε η Βικτόρια μπορεί να προσπαθήσει να κάνει. Με προειδοποίησε ότι μιλούσες για το παραθαλάσσιο σπίτι μου εδώ και μήνες. Η έκφρασή της άλλαξε, πιάστηκε στο ψέμα. Επέλεξε να ξοδέψεις αυτή την αποζημίωση σε πολυτελή αγαθά αντί να εξασφαλίσει σταθερή στέγαση, συνέχισα. Επέλεξες να πεις στον μπαμπά μια ιστορία που θα τον έκανα να με πιέσει. Επέλεξες να προσλάβεις μεταφορείς και να σχεδιάσεις μια μόνιμη κατάληψη της περιουσίας μου χωρίς τη συγκατάθεσή μου. Αυτές ήταν οι επιλογές σου. Τώρα πρέπει να ζήσεις με τις συνέπειες. Τι πρέπει να κάνω, ζήτησε, η οικετευτική φωνή της μετατρέποντασε. Θυμού. Πού πρέπει να πάω, έχεις επιλογές. Μπορείς να νοικιάσεις ένα διαμέρισμα. Με τα χρήματα που σου έχουν απομείνει. Μπορείς να βρεις δουλειά και να ζήσεις όπως αρμόζει σε έναν ενήλικα. Μπορείς να σταματήσεις να περιμένεις από άλλους να επιδοτούν τις επιλογές του τρόπου ζωής σου. Η Βικτόρια άρπαξε την τσάντα της και την πέταξε στην μπροστινή πόρτα. Αυτή αναπήδησε χωρίς να προκαλέσει ζημιά και έπεσε στο μπαλκόνι. Την ακολούθησε μια σειρά από βρισιές. Οι περισσότερες από τις οποίες ήταν παραλλαγές του, εγωισμός και σκληρότητα. Τα κατέγραψα όλα, παρακολουθώντας την οργή της να εκτιλήσεται μέσα από τις κάμερες ασφαλείας μου. Το τηλέφωνό μου χτύπησε ξανά.
Ο αριθμός του μπαμπά. Το άφησα να πάει. Τον τηλεφωνητή. Τηλεφώνησε άλλες 2 φορές και μετά τα παράτησε. Λίγα λεπτά αργότερα έλαβα ένα μήνυμα. Ντρέπομαι για σένα. Η μητέρα σου θα ήταν συντετριμμένη αν έβλεπε τι έχεις γίνει. Αυτό το συγκεκριμένο όπλο είχε χάσει την ισχύ του πριν από χρόνια. Η μητέρα μου είχε πεθάνει όταν ήμουν 15 ετών. Πολύ νωρίς για να με δει να χτίζω κάτι. Πολύ νωρίς για να δω το μοτίβο καταστροφής της Βικτόριας. Ο μπαμπάς μου άρεσε να επικαλείται τη μνήμη της όποτε. Ήθελε να με κάνει να νιώσω ένοχος. Αλλά η αλήθεια ήταν ότι η μαμά ήταν η μόνη που ενθάρρυνε τις φιλοδοξίες μου, που μου έλεγε ότι το να φροντίζω τον εαυτό μου δεν ήταν εγωιστικό, αλλά απαραίτητο. Η Βικτόρια έκανε μια τελευταία περιήγηση στο σπίτι, ελέγχοντας κάθε πιθανό σημείο εισόδου. Δοκίμασε την πόρτα του γκαράζ, έλεγξε ξανά τα παράθυρα, προσπάθησε ακόμη και να αφαιρέσει ένα σίτα για να δει αν κάποιο παράθυρο είχε μείνει ξεκλείδωτο. Όλα τα σημεία πρόσβασης ήταν ασφαλή. Τελικά, επέστρεψε στην μπροστινή βεράντα, μάζεψε την τσάντα της και έβγαλε το τηλέφωνό της. Παρήγγειλε ένα ταξί. Υποθέτω, γιατί περίμενε εκεί για 15 λεπτά μέχρι να φτάσει το αυτοκίνητο. Πριν φύγει, γύρισε για να κοιτάξει την κάμερα για τελευταία φορά. «Θα το μετανιώσεις». «Αυτό», είπε ψυχρά. «Ο μπαμπάς δεν θα σε συγχωρήσει ποτέ. Θα φροντίσω να μάθουν όλοι. Να μάθουν πως εγκατέλειψες την οικογένειά σου όταν σε χρειάζονταν περισσότερο». «Θα το ρισκάρω», απάντησα μέσω το ηχείο. Αντίο, Βικτόρια. Ανέβηκε στο αυτοκίνητο και εξαφανίστηκε. Στο δρόμο. Την παρακολούθησα μέχρι να εξαφανιστεί εντελώς το αυτοκίνητο, μετά έσκυψα πίσω στην καρέκλα του γραφείου μου και άφησα μια ανάσα που δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι κρατούσα. Τα χέρια μου έτρεμαν ελαφρώς, η αδρεναλίνη και η ανακούφιση ανακατεύοντας το αίμα μου. Το σπίτι παρέμεινε ασφαλές, ανέπαφο, δικό μου. Το σύστημα ασφαλείας είχε καταγράψει τα πάντα. Την άφιξη της Βικτόρια, τις προσπάθειές της να μπει, την οργή της, τις απειλές της. Υπήρχαν πλέον αποδείξεις, συγκεκριμένες και αδιάψευτες αποδείξεις ότι δεν είχα φανταστεί τα μοτίβα από τα οποία προσπαθούσα να ξεφύγω εδώ και χρόνια. Το υπόλοιπο της Τετάρτης πέρασε σε μια παράξενη ηρεμία που φαινόταν σχεδόν εξωπραγματική. Έμεινα στο πανδοχείο, παρακολουθώντας τις κάμερες ασφαλείας και απαντώντας σε επαγγελματικά email, βλέποντας το σπίτι μου άδειο και προστατευμένο. Το βράδυ, οδήγησα μέχρι ένα μικρό εστιατόριο κοντά στην παραλία και παρήγγειλα τάκος με ψάρι, τρώγοντας αργά ενώ η βροχή χτυπούσε στα παράθυρα. Το τηλέφωνό μου παρέμεινε σιωπηλό. Ο μπαμπάς δεν ξανατηλεφώνησε και η Βικτόρια δεν έστειλε άλλα μηνύματα. Την Πέμπτη το πρωί, ξύπνησα με 17 αναπάντητα κλήσεις, όλες από τον αριθμό του μπαμπά, που είχαν ξεκινήσει στις 6 π.μ. Ο δείκτης του φωνητικού ταχυδρομείου έδειχνε 6 νέα μηνύματα. Τα άκουσα ενώ έπινα καφέ στο μικρό χώρο πρωινού του πανδοχείου, παρακολουθώντας τους ντόπιους και τουρίστες να περιπλανιούνται στον γκρίζο πρωινό. Το πρώτο μήνυμα ήταν η φωνή του μπαμπά, σφιγμένη, με μόλις συγκρατημένη οργή. «Αλεξάνδρα, τηλεφώνησε μου αμέσως. Η αδελφή σου πέρασε τη νύχτα σε ένα ξενοδοχείο που δεν μπορεί να αντέξει οικονομικά και αυτό είναι δικό σου λάθος». Το δεύτερο μήνυμα ήταν πιο έντονο. «Μίλησα με τη θεία σου την Πατρίσια. Συμφωνεί ότι αυτή η συμπεριφορά σου είναι απαράδεκτη. Η οικογένεια δεν εγκαταλείπει την οικογένεια». Το έκτο μήνυμα, ο τόνος του είχε αλλάξει σε απογοήτευση. «Η μητέρα σου σε μεγάλωσε καλύτερα από αυτό. Δεν ξέρω τι συνέβη στη γενναιόδωρη κόρη που ήξερα κάποτε». Διέγραψα και τα 6 μηνύματα και κάλεσα τον δικηγόρο μου. Ο Τζέφρι είχε αναλάβει την αγορά του παραθαλάσσιου σπιτιού μου και ήταν ο νομικός σύμβουλος της φαρμακευτικής εταιρείας από την ίδρυσή της. Απάντησε στο δεύτερο κουδούνισμα. «Πρέπει να καταγράψω μια πιθανή περίπτωση παρενόχλησης», είπα, εξηγώντας τα γεγονότα της προηγούμενης ημέρας. Ο Τζέφρι άκουσε χωρίς διακοπή και μετά έθεσε συγκεκριμένες ερωτήσεις σχετικά με τα βίντεο ασφαλείας, τα μηνύματα κειμένου και τις κλήσεις του πατέρα μου. «Έχεις κάνει τα πάντα σωστά», είπε τελικά. «Τα δικαιώματα ιδιοκτησίας σου είναι απόλυτα, αλλά Αλεξάνδρα, να είσαι προετοιμασμένη για κλιμάκωση. Οι άνθρωποι που αισθάνονται ότι έχουν το δικαίωμα σπάνια δέχονται την αρχική απόρριψη με ευγένεια». Τι είδους κλιμάκωση? Εκστρατείες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, πίεση από την οικογένεια, πιθανές προσπάθειες να διεκδικήσει δικαιώματα καταπατητή αν καταφέρει να μπει στο σπίτι, κατηγορίες που θα μπορούσαν να βλάψουν τη φήμη της επιχείρησής σας.
Η αδελφή σας φαίνεται να είναι από τους ανθρώπους που παλεύουν βρώμικα όταν βρίσκονται σε δύσκολη θέση. Τον ευχαρίστησα και έκλεισα το τηλέφωνο, με τις προειδοποιήσεις του να ηχούν στο μυαλό μου. Μέχρι το μεσημέρι, η εκστρατεία στα κοινωνικά μέσα είχε ήδη ξεκινήσει. Η Βικτόρια δημοσίευσε ένα μακροσκελές μήνυμα στους δημόσιους λογαριασμούς της, προσεκτικά διατυπωμένο ώστε να με παρουσιάσει ως έναν άκαρδο εταιρικό διευθυντή που είχε απορρίψει την απελπισμένη αδελφή της σε μια ευάλωτη στιγμή. Ανέφερε τη φαρμακευτική. Υπονοώντας ότι έβαζα το κέρδος πάνω από τους ανθρώπους, την επιχείρηση πάνω από την οικογένεια. Τα σχόλια πλημμύρισαν, συμπαθητικοί άγνωστοι προσφέροντας τριαμβευτική υποστήριξη και καταδικάζοντας τη σκληρότητά μου. Πάντα ήταν ικανή να παρουσιάζει τον εαυτό της ως θύμα, και το διαδίκτυο της παρήχε ένα πρόθυμο κοινό. Μέσα σε λίγες ώρες, η ανάρτηση είχε μοιραστεί εκατοντάδες φορές. Αρκετοί άνθρωποι έκαναν tag τον επίσημο λογαριασμό της εταιρείας μου ζητώντας εξηγήσεις. Η Μπέθανη τηλεφώνησε στις 2 μετά μεσημβρίαν. Έχεις δει τις αναρτήσεις της Βικτόρια, τις βλέπω να πολλαπλασιάζονται. Το τμήμα δημοσίων σχέσεων μας δέχεται ερωτήσεις από δημοσιογράφους. Θέλουν δηλώσεις σχετικά με τη φαρμακευτική στελέχη που εγκατέλειψε την άστεγη αδελφή της. Αυτό μπορεί να επηρεάσει την εμπιστοσύνη των επενδυτών ακριβώς πριν από την κυκλοφορία του προϊόντος μας. Έκλεισα τα μάτια μου, νιώθοντας το γνωστό βάρος των τις χειραγωγήσεις της Βικτόριας να επεκτείνονται στην επαγγελματική μου ζωή. Κανόνισε μια επίγουσα συνάντηση με το τμήμα δημοσίων σχέσεων και το νομικό τμήμα για αύριο το πρωί. Θα επιστρέψω στο Σιάτλ απόψε. Αλεξάνδρα, αν έχει κάποια σημασία, όσοι από εμάς που σε γνωρίζουμε καταλαβαίνουμε τι πραγματικά συμβαίνει. Η υποστήριξη της βοήθησε, αλλά δεν έλυσε το πρόβλημα. Η Βικτόρια είχε χρησιμοποιήσει την κοινή γνώμη ως όπλο, μετατρέποντας τα όρια που έθεσα σε σκάνδαλο. Πέρασα το απόγευμα καταγράφοντας τα πάντα. Στιγμιότυπα των αναρτήσεών της, αντίγραφα όλων των μηνυμάτων κειμένου, χρονικές σημάνσεις. Από τα βίντεο ασφαλείας. Ο Τζέφρι θα χρειαζόταν ολοκληρωμένες αποδείξεις για να αντιμετωπίσει τυχόν νομικές αξιώσεις που θα μπορούσε να κατασκευάσει. Μέχρι το βράδυ της Πέμπτης, ο μπαμπάς είχε προσλάβει ενισχύσεις. Η θεία μου, η Πατρίσια, τηλεφώνησε. Με φωνή που έσταζε ψεύτικη ανησυχία. Αλεξάνδρα, αγαπητή μου, ανησυχώ για σένα. Αυτή η αιμονή με τα υλικά αγαθά δεν είναι υγιής. Ίσως θα έπρεπε να μιλήσεις με κάποιον επαγγελματία. Προστατεύω την περιουσία μου, θεία Πατρίσια. Αυτό δεν είναι αιμονή. Είναι κοινή λογική. Αλλά η Βικτόρια είναι η οικογένεια. Σίγουρα, μπορείς να βρεις τη δύναμη να τη βοηθήσεις σε αυτή τη δύσκολη μετάβαση. Η Βικτόρια έλαβε $70,000 από το διαζύγιό της πριν από 3 μήνες. Επέλεξε να τα ξοδέψει αντί να εξασφαλίσει στέγη. Αυτές ήταν οι αποφάσεις της. Η σιωπή απλώθηκε στη γραμμή. Η θεία Πατρίσια δεν γνώριζε για τη συμφωνία. Η προσεκτικά κατασκευασμένη αφήγηση της Βικτόρια για την απελπιστική δεν περιελάμβανε αυτό το συγκεκριμένο γεγονός. Λοιπόν, είπε αργά η Πατρίσια, είμαι σίγουρη. Υπάρχουν περισσότερα από όσα καταλαβαίνω, αλλά η οικογένεια είναι η οικογένεια, Αλεξάνδρα. Ελπίζω να το ξανασκεφτείς. Η Παρασκευή το πρωί έφερε μια νέα επιπλοκή. Επέστρεψα στο Σιάτλ τη νύχτα και μπήκα στο γραφείο μου στις 7 προμεσημβρίας και βρήκα την εκτελεστική μου βοηθό να περιφέρεται με ασυνήθιστη ανησυχία. Υπάρχει κάποιος που περιμένει στην αίθουσα συσκέψεων. Επέμενε ότι ήταν επίγον και αφορούσε την οικογένεια. Η Βικτόρια καθόταν στο τραπέζι συσκέψεων, ντυμένη με ένα κομψό κοστούμι που αναγνώρισα ως ακριβό. Σήκωσε το βλέμμα της όταν μπήκα, και η έκφρασή της άλλαξε από αποφασιστικότητα σε προσποιητή ζεστασιά. Αλεξάνδρα, ήξερα ότι θα με δεχόσουν αν ερχόμουν στο χώρο εργασίας σου. Πρέπει να μιλήσουμε πραγματικά, χωρίς όλη την τεχνολογία και την απόσταση ανάμεσά μας. Πώς πέρασες στην ασφάλεια του κτηρίου? Τους είπα ότι ήμουν η αδελφή σου και ότι ήταν επίγον. Ήταν πολύ κατανοητική όταν τους εξήγησα πόσο ανησυχούσα για σένα. Έβγαλα το τηλέφωνό μου και έστειλα μήνυμα στην ασφάλεια του κτηρίου. Σημειώνοντας τη Βικτόρια ως μη εξουσιοδοτημένη και ζητώντας την αφαίρεσή της από τη λίστα επισκεπτών. Στη συνέχεια, κάθισα απέναντί της, διατηρώντας επαγγελματική απόσταση. Έχεις 5 λεπτά πριν καλέσω την ασφάλεια να σε συνοδεύσει έξω. Το χαμόγελο της Βικτόρια. Σφίγγει. Έτσι υποδέχεσαι την αδελφή σου, αφού έκανα όλο αυτό το δρόμο για να συμφιλιωθούμε. Ήρθες μέχρι εδώ για να με χειραγωγήσεις μπροστά στους υπαλλήλους μου. Τι θέλεις, Βικτόρια? Θέλω να συνεργαστούμε σε αυτό. Ο μπαμπάς είναι συντετριμμένος.
Έχεις χωρίσει την οικογένεια. Για ένα σπίτι που σχεδόν δεν χρησιμοποιείς. Άσε με να μείνω εκεί για 6 μήνες μέχρι να ξανασταθώ στα πόδια μου. 6 μήνες, Αλεξάνδρα. Σίγουρα δεν είναι πολύ αυτό που ζητάω. Σκοπεύεις να μετακομίσεις μόνιμα. Προσέλαβες μεταφορείς με έπιπλα. Ήμουν αισιόδοξη. Αλλά μπορώ να συμβιβαστώ. 6 μήνες και θα φύγω ειρηνικά. Δεν θα καταλάβεις καν ότι είμαι εκεί. Μελέτησα το πρόσωπό της, βλέποντας τον υπολογισμό πίσω από τα οικετευτικά μάτια. Η Βικτόρια διαπραγματευόταν, πράγμα που σήμαινε ότι ήταν απελπισμένη. Τα έξοδα του ξενοδοχείου πιθανότατα εξάντλησαν τα υπόλοιπα χρήματά της. Γρηγορότερα από το αναμενόμενο. Χρειαζόταν το παραθαλάσσιο σπίτι μου όχι για ηρεμία και ανάρρωση, αλλά για δωρεάν πολυτελή διαμονή ενώ σκεφτόταν το επόμενο βήμα της. Όχι. Όχι. Έτσι απλά, δεν θα το σκεφτείς καν. Δεν διαπραγματεύομαι με ανθρώπους που προσπαθούν να κλέψουν την περιουσία μου και μετά ξεκινούν δημόσιες εκστρατείες για να βλάψουν τη φήμη μου όταν η κλοπή αποτυγχάνει. Η ευχάριστη μάσκα της Βικτόριας έσπασε. Δεν έκλεψα τίποτα. Ο μπαμπάς μου έδωσε την άδεια. Ο μπαμπάς δεν είναι ιδιοκτήτης του σπιτιού. Πόσες φορές πρέπει να επαναλάβω αυτό το βασικό γεγονός? Σηκώθηκε απότομα, με την καρέκλα της να ξύνει το πάτωμα. Καλά. Προσπάθησα να είμαι λογική. Προσπάθησα να σε συναντήσω στη μέση. Αλλά αν θέλεις πόλεμο, Αλεξάνδρα, μπορώ να σου κάνω πόλεμο. Νομίζεις ότι η μικρή φαρμακευτική σου εταιρεία είναι άθικτη? Ξέρω ανθρώπους. Έχω διασυνδέσεις. Μπορώ. Κάνω την επαγγελματική σου ζωή πολύ δυσάρεστη. Με απειλείς, διατήρησε τη φωνή μου σταθερή παρά την οργή που με κυρίευε. Σου υπόσχομαι συνέπειες. Δεν μπορείς να συμπεριφέρεσαι έτσι στην οικογένειά σου και να περιμένεις. Δεν θα υπάρξουν επιπτώσεις. Ο μπαμπάς συμφωνεί μαζί μου. Σχεδιάζει να αναθεωρήσει τη διαθήκη του, παρεμπιπτόντως. Νόμιζα ότι πρέπει να το ξέρεις. Έφυγε τότε, βγαίνοντας από την αίθουσα συσκέψεων με δραματική φλόγα. Κάθισα μόνο στη σιωπή, επεξεργαζόμενος τα λόγια της. Η διαθήκη του μπαμπά δεν είχε ποτέ ληφθεί υπόψη στους υπολογισμούς μου. Εγώ είχα χτίσει τη δική μου περιουσία, είχα δημιουργήσει τη δική μου ασφάλεια. Όμικρον με τόνο, τι και αν επέλεγε να κάνει με την περιουσία του. Ήταν δική του απόφαση. Αλλά η Βικτόρια είχε παίξει αυτό το χαρτί σαν να ήταν ένα καταστροφικό πλήγμα, αποκαλύπτοντας πόσο λίγο κατάλαβε για το τι πραγματικά είχε σημασία για μένα. Η έκτακτη συνάντηση δημοσίων σχέσεων ξεκίνησε στις 9 π.Μ. Ο διευθυντής επικοινωνίας μου, ο Τόμας, παρουσίασε την ανάλυση της εκστρατείας της Βικτόρια στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η ιστορία εξαπλώνεται πέρα από το προσωπικό της δίκτυο. Μερικά μικρά μέσα ενημέρωσης την έχουν αναλάβει ως θέμα ανθρώπινου ενδιαφέρον. Πλούσιος φαρμακευτικός διευθυντής εναντίον αδελφής που αγωνίζεται. Το παρουσιάζουν ως εταιρική απληστία έναντι των οικογενειακών αξιών. Ποιες είναι οι επιλογές μας? Ρώτησα. Ο Τζέφρι, που είχε συνδεθεί μέσω βιντεοκλήσης, έσκυψε μπροστά. Θα μπορούσαμε να εκδώσουμε μια δήλωση με τα γεγονότα. Την ιδιοκτησία του ακινήτου, το συμφωνία διαζυγίου που έλαβε η Βικτόρια, την απόπειρα παράνομης εισόδου. Αλλά αυτό μπορεί να φανεί αμυντικό και να εκλειφθεί ως επίθεση σε μια ευάλωτη γυναίκα. Ή, πρόσθεσε ο Τόμας, να μείνουμε σιωπηλοί και να αφήσουμε να περάσει. Αυτές οι ιστορίες έχουν μικρή διάρκεια ζωής, εκτός αν υπάρχει συνεχιζόμενο δράμα για να τις τροφοδοτεί. Η Βικτόρια δεν θα αφήσει να περάσει. Είπα ότι χρειάζεται την αφήγηση για να με πιέσει να υποκύψω. Θα συνεχίσει να προσθέτει. Καύσιμα. Η Μπέθανη μίλησε από τη θέση της κοντά στο παράθυρο. Τι θα γινόταν αν εστιάζαμε σε θετικές ιστορίες, το φιλανθρωπικό έργο της εταιρείας, τα προγράμματα εκπτώσεων για ασθενείς με χαμηλό εισόδημα, το υποτροφίες για γυναίκες στην επιστήμη. Δεν απευθυνόμαστε άμεσα στη Βικτόρια, αλλά δημιουργούμε μια αντιαφήγηση για τον πραγματικό σου χαρακτήρα. Ήταν μια καλή συμβουλή. Πέρασα την επόμενη ώρα δημιουργώντας μια στρατηγική επικοινωνίας που έδινε έμφαση στις αξίες της εταιρείας και στη τεκμηριωμένη γενεοδορία μου, χωρίς να εμπλακούμε άμεσα στις κατηγορίες της Βικτόρια. Στο τέλος της συνάντησης, ένιωσα ότι είχαμε μια υπερασπίσιμη θέση. Αλλά η Βικτόρια δεν είχε τελειώσει. Το απόγευμα της Παρασκευής έφερε μια νέα επίθεση. Είχε
Επικοινωνήσει με 3 από τους σημαντικότερους επενδυτές μου ζητώντας συναντήσεις για να συζητήσουν τις ανησυχίες τους σχετικά με τη σταθερότητα της ηγεσίας στην εταιρεία μου. 2 απέρριψαν ευγενικά. Ο τρίτος, ο Λόρενς, μου τηλεφώνησε απευθείας. Αλεξάνδρα, έλαβα μια ασυνήθιστη επικοινωνία από κάποιον που ισχυριζόταν ότι είναι η αδελφή σου. Είπε ότι βρισκόσασταν υπό σημαντική προσωπική πίεση και ότι αυτό ενδέχεται να επηρεάζει την κρίση σας. Ήθελα να ακούσω τη δική σας άποψή σου. Του εξήγησα την κατάσταση με συντομία, περιοριζόμενη στα γεγονότα και τα έγγραφα. Ο Λόρενς άκουσε προσεκτικά. Ακούγεται σαν οικογενειακό δράμα που δεν έχει καμία σχέση με τις επαγγελματικές σου ικανότητές σου, είπε τελικά. Εκτιμώ την ειλικρίνεια σου. Αν έχει κάποια σημασία, το ιστορικό σου μιλάει από μόνο του. Δεν ανησυχώ. Σε ευχαριστώ, Λόρενς. Αλλά, Αλεξάνδρα, πρόσεχε. Οι άνθρωποι που μαλώνουν έτσι συχνά δεν σταματούν μέχρι να καταστρέψουν τα πάντα. Προστάτεψε τον εαυτό σου. Η προειδοποίησή του ένωσε τον Τζέφρε στο μυαλό μου. Η Βικτόρια κλιμακωνόταν ακριβώς όπως είχα προβλέψει, αλλά δεν είχα προβλέψει το μέγεθος των επιθέσεών της. Δεν αγωνιζόταν πια μόνο για το παραθαλάσσιο σπίτι. Προσπαθούσε να αποσταθεροποιήσει κάθε πτυχή της ζωής μου. Το Σάββατο έφερε μια σύντομη ανάπαυλα. Πέρασα το πρωί στο διαμέρισμά μου στο Σιάτλ, κοιμόμουν και προσπαθούσα να χαλαρώσω. Το τηλέφωνο μου παρέμεινε σχετικά ήσυχο μέχρι το μεσημέρι, όταν μου τηλεφώνησε ένας άγνωστος αριθμός. Σχεδόν δεν απάντησα, αλλά κάτι με έκανε να σηκώσω το ακουστικό. Είσαι η Αλεξάνδρα? Ρώτησε μια γυναικεία φωνή. Με λένε Τζένιφερ. Ήμουν παντρεμένη με το δεύτερο σύζυγο της Βικτόρια, τον Γκρέγκορι. Ελπίζω να μην σας πειράζει, αλλά βρήκα τον αριθμό σας γιατί σκέφτηκα ότι πρέπει να ξέρετε με τι έχετε να κάνετε. Κάθισα. Πιο ίσια. Ακούω. Η Βικτόρια έκανε ακριβώς το ίδιο. Μαζί μας. Μετακόμισε στο σπίτι μας ισχυριζόμενη ότι βρισκόταν σε προσωρινή δυσχερή κατάσταση και μετά αρνήθηκε να φύγει για 8 μήνες. Έκανε χρεώσεις στις πιστωτικές μας κάρτες, δανείστηκε το αυτοκίνητό μας και το κατέστρεψε. Και όταν τελικά τη διώξαμε νόμιμα, ξεκίνησε μια εκστρατεία στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης κατηγορώντας μας για σκληρότητα. Αυτό σχεδόν κατέστρεψε την επιχείρηση συμβούλων του Γκρέγκορι. Πως καταφέρατε τελικά να τη διώξετε, χρειάστηκε να ζητήσουμε επίσημη διαταγή έξωσης από το δικαστήριο. Ακόμα και με τα νομικά έγγραφα, το έκανε εφιάλτη. Σας τηλεφωνώ επειδή είδα τις αναρτήσεις της για εσάς και αναγνωρίζω το μοτίβο. Το έχει κάνει αυτό σε πολλούς ανθρώπους. Ο πατέρας σας το επιτρέπει επειδή δεν μπορεί να παραδεχτεί ότι η κόρη του είναι χειριστική. Αλλά πρέπει να το ξέρεις. Δεν θα σταματήσει. Θα συνεχίσει να πιέζει μέχρι να σπάσει κάτι. Τα λόγια της Τζένιφερ επιβεβαίωσαν αυτό που είχα αρχίσει να υποψιάζομαι. Δεν είχε να κάνει με το παραθαλάσσιο σπίτι συγκεκριμένα. Αφορούσε το διαχρονικό μοτίβο της Βικτόριας να παίρνει ομικρόν με τόνο ότι είχαν χτίσει άλλοι, χρησιμοποιώντας την οικογενειακή ως όπλο και αφήνοντας καταστροφή όταν εμφανιζόταν αντίσταση. Καταγράψατε ποτέ τα πάντα? Ρώτησα. Την απάτη με την πιστωτική κάρτα, τη ζημιά στο αυτοκίνητο, τα πάντα. Έχουμε κουτιά με αποδεικτικά στοιχεία. Ο Γκρέγκορι σκέφτηκε να υποβάλει μήνυση, αλλά αποφάσισε ότι δεν άξιζε τον κόπο λόγω των επιπτώσεων στην οικογένεια. Αλλά Αλεξάνδρα, αν χρειάζεσαι αποδείξεις για το ιστορικό της, θα σου στείλω όλα όσα έχουμε. Κάποιος πρέπει να τη σταματήσει. Μιλήσαμε για άλλα 20 λεπτά. Η Τζένιφερ περιέγραψε λεπτομερώς τις τακτικές χειραγώγησης της Βικτόρια, τα ψέματά της διαφορετικά μέλη της οικογένειας για να διατηρήσει την ιστορία της, την ικανότητά της να γοητεύει ενώ ταυτόχρονα σχεδιάζει προδοσίες. Στο τέλος της κλήσης, είχα μια νέα διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και την υπόσχεση ότι τα έγγραφα θα έφταναν μέχρι τη Δευτέρα. Την Κυριακή. Το πρωί, ο μπαμπάς έκανε την τελική του κίνηση. Εμφανίστηκε στο διαμέρισμά μου χωρίς προειδοποίηση και έπεισε τον θηρορώνα να με καλέσει και να μου ζητήσει να κατέβω. Το βρήκα στο λόμπι, να φαίνεται πιο γέρος και πιο κουρασμένο από μικρομετόνο, τι θυμόμουν. Μπορούμε να μιλήσουμε? Ρώτησε ήσυχα. Να μιλήσουμε πραγματικά? Όχι. Μέσω τηλεφώνου ή θυμού. Περπατήσαμε μέχρι ένα κοντινό καφέ και καθίσαμε σε μια γωνιακή καμπίνα. Ο μπαμπάς παρήγγειλε μαύρο καφέ και τον κοίταξε για αρκετή ώρα πριν μιλήσει. Η μητέρα σου έλεγε ότι σε κακόμαθα. Τη Βικτόρια, είπε τελικά. Ποτέ δεν την πίστεψα. Νόμιζα ότι απλά
Ήταν αυστηρή με το πρώτο της παιδί. Αλλά τελευταία, αναρωτιέμαι αν είχε δίκιο. Περίμενα, αφήνοντάς το να συνεχίσει. Η Βικτόρια μου τηλεφώνησε χθες το βράδυ κλαίγοντας. Μένει με την Πατρίσια, η οποία προφανώς ανέφερε κάτι για συμφωνία διαζυγίου. Ρώτησε τη Βικτόρια απευθείας και παραδέχτηκε ότι έλαβε χρήματα, αρκετά χρήματα. Είπε ότι τα επένδυσε σε επιχειρηματικές ευκαιρίες, αλλά όταν την πίεσα για λεπτομέρειες, πήρε αμυντική στάση και έκλεισε το τηλέφωνο. Τα ξόδεψε σε ρούχα σχεδιαστών και πολυτελή ξενοδοχεία. Της είπα ότι δεν υπήρχαν επιχειρηματικές ευκαιρίες. Τα χέρια του μπαμπά σφίχτηκαν γύρω από το φλιτζάνι του καφέ. Της βρίσκω δικαιολογίες εδώ και 4 δεκαετίες. Κάθε αποτυχημένη επιχείρηση, κάθε χαμένη σχέση, κάθε φορά που χρειαζόταν διάσωση. Έλεγα στον εαυτό μου ότι ήταν απλά άτυχη, απλά χρειαζόταν περισσότερη υποστήριξη. Αλλά καθώς στεκόμουν στο λόμπι του κτηρίου σου, συνειδητοποίησα κάτι. Δεν ξέρω καν τι κάνει η Βικτόρια με το χρόνο της. Μπορώ να σου πω τα πάντα για τη φαρμακευτική σου εταιρεία, την έρευνά σου, τους στόχους σου. Αλλά για τη Βικτόρια, δεν έχω ιδέα τι κάνει πραγματικά. Όλη την ημέρα. Η ομολογία κρεμόταν ανάμεσά μας, βαριά από χρόνια ανεξερεύνητων επιλογών. Ήπια μια γουλιά από τον καφέ μου, περιμένοντας να δω αν ο μπαμπάς θα ακολουθούσε αυτή τη στιγμή διάβγειας με δράση ή θα υποχωρούσε πίσω στην άνετη άρνηση. Σου χρωστάω μια συγγνώμη, είπε αργά. Πέρασα χρόνια ζητώντας σου να θυσιάζεσαι για την αδερφή σου χωρίς ποτέ να αναρωτηθώ αν το άξιζε. Χρησιμοποίησα τη μνήμη της μητέρας σου ως μέσο χειραγώγησης, κάτι που είναι ασυγχώρητο. Η μητέρα σου θα ήταν πραγματικά περήφανη για Αλεξάνδρα. Περήφανη για αυτό που έχτισες. Περήφανη που έθεσες όρια. Εγώ είμαι αυτός που πρέπει να ντρέπεται. Γιατί μου το λες αυτό τώρα, επειδή η Πατρίσια μου έδειξε μηνύματα που έστειλε η Βικτόρια σε διάφορα μέλη της οικογένειας. Διαφορετικές ιστορίες σε διαφορετικούς ανθρώπους. Όλα σχεδιασμένα για να σε παρουσιάσουν ως την κακιά και την ίδια ως το θύμα. Είπε στην Πατρίσια ότι η συμφωνία διαζυγίου ήταν μόνο $20,000. Είπε στη ξαδέλφη σου Μάργαρετ ότι της έκλεψε στην κληρονομιά. Μου είπε ότι την απείλησε σωματικά όταν πήγε στο παραθαλάσσιο σπίτι. Τίποτα από αυτά δεν ήταν συνεπές και όλα ήταν υπολογισμένα. Έβγαλα το τηλέφωνό μου και του έδειξα το βίντεο από τις κάμερες ασφαλείας της Τετάρτης, παρατηρώντας την έκφραση του προσώπου του καθώς έβλεπε την οργή της Βικτόρια, τις προσπάθειές της να διαρρήξει την ιδιοκτησία μου, τις απειλές της προς την κάμερα. Τον παρακολούθησα σιωπηλά, η έκφρασή του να αλλάζει από σοκ σε παραίτηση και σε κάτι που έμοιαζε με θλίψη. Είναι η κόρη μου, είπε όταν τελείωσε το βίντεο. Αλλά είναι και μια ξένη. Δεν ξέρω. Αυτό το άτομο που λέει ψέματα, σκαρφίζεται σχέδια και χειραγωγεί. Ή ίσως το ήξερα πάντα και επέλεξα να το δω. Τι θα κάνεις, σταμάτα να την υποστηρίζεις. Να σταματήσω να περιμένω από σένα να αντισταθμίζεις τις αποτυχίες μου ως γονιός. Η Πατρίσια συμφώνησε να αφήσει τη Βικτόρια να μείνει. Για 1 μήνα, αλλά μετά από αυτό, θα είναι μόνη της. Όχι άλλες διασώσεις, όχι άλλες δικαιολογίες. Είναι 41 ετών. Είναι καιρός να μάθει να στηρίζεται μόνη της. Μιλήσαμε για άλλη μια ώρα, προσεκτικά περιπλέκοντας δεκαετίες δυσαρέσκειας και παρεξηγήσεων. Ο μπαμπάς με ρώτησε για την εταιρεία μου, ακούγοντας πραγματικά τις απαντήσεις μου αντί να περιμένει να στρέψει τη συζήτηση στη Βικτόρια. Με ρώτησε για το παραθαλάσσιο σπίτι μου, γιατί είχε επιλέξει το Cannon Beach, τι σημαίνει για μένα. Απλές ερωτήσεις που θα έπρεπε να είχε κάνει πριν από χρόνια, αλλά δεν έκανε ποτέ. Όταν χωρίσαμε στην πόρτα του καφέ, με αγκάλιασε σφιχτά. Ξέρω ότι δεν μπορώ να διορθώσω το παρελθόν. Αλλά ίσως μπορώ να σταματήσω να κάνω τα ίδια λάθη στο μέλλον. Τον παρακολούθησα να απομακρύνεται, επεξεργαζόμενος την απροσδόκητη συμφιλίωση. Δεν έσβησε τα χρόνια της μεροληψίας και της παραμέλησης, αλλά ήταν κάτι. Ένα μικρό ρογμή στο μοτίβο που είχε καθορίσει την οικογένειά μας για τόσο καιρό. Η Δευτέρα έφτασε με τα έγγραφα που είχε υποσχεθεί η Τζένιφερ. Έστειλε ένα τεράστιο αρχείο που περιείχε τραπεζικά εκαθαριστικά που έδειχναν την απάτη με την πιστωτική κάρτα της Βικτόρια, αστυνομικές αναφορές για τη ζημιά στο αυτοκίνητο. Δικαστικά έγγραφα από τη διαδικασία έξωσης και στιγμιότυπα οθόνης από την προηγούμενη εκστρατεία της Βικτόριας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Κατά του Γκρέγκορι. Το μοτίβο ήταν αναμφισβήτητο. Η Βικτόρια στοχεύει επιτυχημένους ανθρώπους, παρουσιάζει τον εαυτό της ως άπορη και στη συνέχεια εκμεταλλεύεται την πρόσβαση μέχρι να απαιτηθεί νομική. Προώθησε τα πάντα στον Τζέφρι με μια σημείωση.
Προετοιμάσου για το χειρότερο σενάριο. Το έχει ξανακάνει και θα κλιμακώσει την κατάσταση. Η απάντησή του ήρθε μέσα σε μια ώρα. Ήδη συντάσσω τα έγγραφα για την περιοριστική εντολή. Επίσης, έχω ερευνήσει το οικονομικό ιστορικό της. Έχει μηνυθεί από 3 διαφορετικούς ιδιοκτήτες για μη πληρωμένα ενίκια και ζημία σε ακίνητα. Η πιστοληπτική της ικανότητα είναι καταστροφική. Είναι απελπισμένη, κάτι που την κάνει επικίνδυνη. Η εβδομάδα εργασίας προχώρησε με τη συνήθη ένταση. Η ομάδα μου προετοιμάστηκε για την προσεχή λανσάρισμα του προϊόντος, ενώ εγώ διαχειριζόμουν τη διπλή πρόκληση της ηγεσίας της εταιρείας και του οικογενειακού πολέμου. Η εκστρατεία της Βικτόριας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είχε φτάσει στο αποκορύφωμά της και άρχιζε να εξασθενεί, καθώς η προσοχή του διαδικτύου στράφηκε σε νεότερα δραματικά γεγονότα. Οι δημοσιογράφοι που είχαν ζητήσει δηλώσεις είχαν προχωρήσει σε άλλα θέματα όταν αρνηθήκαμε να σχολιάσουμε. Την Τετάρτη συμπληρώθηκε μια εβδομάδα από την αποτυχημένη προσπάθεια της Βικτόρια να μετακομίσει στο παραθαλάσσιο σπίτι μου. Πέρασα το βράδυ στο διαμέρισμά μου στο Σιάτλ, εξετάζοντας τα βίντεο ασφαλείας για να βεβαιωθώ ότι η περιουσία μου παρέμενε άθικτη. Όλα φαινόταν φυσιολογικά μέχρι που παρατήρησα κάτι περίεργο. Ένα αυτοκίνητο είχε περάσει αργά μπροστά από το σπίτι μου 3 φορές την τελευταία ώρα, παρκάροντας για λίγο κάθε φορά στο δρόμο. Έβαλα επιπλέον γωνίες κάμερας και έκανα zoom στην πινακίδα. Μια γρήγορη έρευνα αποκάλυψε ότι το αυτοκίνητο ήταν οικιασμένο. Πήρα αμέσως το τηλέφωνό μου και κάλεσα τον Τζέφρι. Νομίζω ότι η Βικτόρια σχεδιάζει μια άλλη απόπειρα εισβολής, είπα, εξηγώντας την παρακολούθηση που είχα παρατηρήσει. Μπορώ να καλέσω την αστυνομία. Προληπτικά, μπορείτε να καλέσετε την τοπική αστυνομία του Cannon Beach στη γραμμή για μη επίγοντα περιστατικά και να ζητήσετε επιπλέον περιπολίες κοντά στο ακίνητό σου. Εξήγησε ότι είσαι ο ιδιοκτήτης του σπιτιού. Βρίσκεσαι στο Σιάτλ και έχεις καταγράψει προηγούμενες απαγορευμένες απόπειρες εισόδου από μέλος της οικογένειας. Πιθανότατα θα αυξήσουν την παρουσία του στην περιοχή. Τηλεφώνησα με έναν υπομονετικό αστυνομικό που κράτησε σημειώσεις και με διαβεβαίωσε ότι θα παρακολουθούσαν την κατάσταση. Το έχουμε ξαναδεί αυτό, είπε. Οι οικογενειακές διαμάχες για την ιδιοκτησία γίνονται πολύπλοκες. Το σπίτι σας. 2 ώρες αργότερα, το σύστημα ασφαλείας μου ενεργοποίησε μια ειδοποίηση. Εντοπίστηκε κίνηση στο πίσω μέρος της βεράντας. Άνοιξα την κάμερα και είδα τη Βικτόρια να σκαρφαλώνει στο κυκλίδωμα της βεράντας, έχοντας προφανώς πλησιάσει από την παραλία για να αποφύγει τις κάμερες που βλέπουν προς το δρόμο. Φορούσε σκούρα ρούχα και κινούνταν με αποφασιστικότητα προς τη σειρώμενη γυάλινη πόρτα. Ενεργοποίησα το σύστημα αμφίδρομης επικοινωνίας. Βικτόρια, εισέβαλε σε ιδιωτική ιδιοκτησία. Φύγε αμέσως ή θα καλέσω την αστυνομία. Πήδηξε όταν άκουσε τη φωνή μου και γύρισε για να εντοπίσει την κάμερα. Όταν την εντόπισε, η έκφρασή της μετατράπηκε σε καθαρή οργή. Περπάτησε προς την κάμερα και την κοίταξε κατευθείαν. Αυτό είναι το σπίτι μου τώρα. Ο μπαμπάς υπέγραψε τα χαρτιά που μου δίνουν την ιδιοκτησία. Δεν μπορείς να με σταματήσεις. Ποια? Το αίμα μου πάγωσε. Ποια έγγραφα? Ο μπαμπάς με πρόσθεσε στην πράξη. Πήγε σε έναν δικηγόρο τη Δευτέρα και διόρθωσε το λάθος σου. Αυτό το σπίτι είναι τώρα κατά το ίμιση δικό μου και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα γι' αυτό. Ήδη τηλεφωνούσα στον Τζέφρι, με τα χέρια τρέμοντας καθώς έψαχνα το τηλέφωνό μου. Απάντησε αμέσως και του εξήγησε την αξίωση της Βικτόρια. Λέει ψέματα, είπε ο Τζέφρι με σιγουριά. Για να προσθέσεις κάποιον σε μια πράξη ιδιοκτησίας απαιτείται υπογραφή του ιδιοκτήτη, όχι την άδεια ενός μέλους της οικογένειας. Ο πατέρας σου δεν μπορεί να αλλάξει μονομερός την ιδιοκτησία του σπιτιού σου. Μπλοφάρει για να σε τρομάξει και να σε κάνει να υποχωρήσεις. Είσαι σίγουρος, απόλυτα σίγουρος? Αυτό είναι χειραγώγηση, όχι νόμος. Πες της ότι έχει 60 δευτερόλεπτα να φύγει και μετά κάλεσε την αστυνομία του Cannon Beach. Επέστρεψα στην κάμερα ασφαλείας, όπου η Βικτόρια δοκίμαζε τώρα την κλειδαριά της σειρώμενης πόρτας. Βικτόρια, ο μπαμπάς δεν μπορεί να σε προσθέσει στην ιδιοκτησία μου. Δεν είναι ιδιοκτήτης του σπιτιού. Λες ψέματα και παραβιάζεις την ιδιοκτησία μου. Έχεις 60 δευτερόλεπτα να φύγεις πριν φτάσει η αστυνομία. Μπλοφάρεις, φώναξε στην κάμερα. Δεν θα καλέσει την αστυνομία για την ίδια σου την αδελφή. Είχα ήδη καλέσει τη γραμμή έκτακτης ανάγκης της αστυνομίας του Cannon Beach, παρακολουθώντας τη Βικτόρια στην οθόνη μου, ενώ εξηγούσα την κατάσταση στον τηλεφωνητή. Ο αστυνομικός με τον οποίο είχα μιλήσει νωρίτερα πρέπει να είχε σημειώσει τη διεύθυνσή μου, γιατί η απάντηση του τηλεφωνητή ήταν άμεση.
Έχουμε μονάδες στην περιοχή. Θα. Εκεί σε 5 λεπτά. Δοκιμάζει τα παράθυρα τώρα, ανέφερα, παρακολουθώντας τη Βικτόρια να κάνει το γύρο του σπιτιού μου, ψάχνοντας για κάποιο αδύνατο σημείο. Προσπαθεί να μπει με τη βία. Κυρία μου, παρακαλώ μείνετε στη γραμμή και συνεχίστε να καταγράφετε τις ενέργειές της. Η αστυνομία έφτασε σε 3 λεπτά. 2. Οχήματα με φώτα, αλλά χωρίς σιρήνες. Παρακολούθησα μέσω πολλαπλών καμερών καθώς 2 αστυνομικοί πλησίαζαν την πίσω βεράντα, όπου η Βικτόρια προσπαθούσε να ανοίξει ένα παράθυρο με κάτι που έμοιαζε με κατσαβίδι. Δεν τους πρόσεξε μέχρι που ένας από αυτούς φώναξε, παρουσιάζοντας τον εαυτό του ως αστυνομικός. Η Βικτόρια γύρισε και την είδα να αλλάζει γρήγορα έκφραση, περνώντας από διάφορα συναισθήματα. Σοκ, φόβο και ξαφνικά δάκρυα. Έριξε το κατσαβίδι και κάλυψε το πρόσωπό της με τα χέρια της, ενώ οι ώμοι της να τρέμουν από αυτό που φαινόταν να είναι λυγμή. Είχα ξαναδεί αυτή την παράσταση, την στιγμιαία μεταμόρφωση σε αβοήθητο θύμα. Αστυνόμοι, ευτυχώς που ήρθατε, φώναξε, με τη φωνή της να σπάει πιστικά. Η αδελφή μου με κλείδωσε έξω από την οικογενειακή μας ιδιοκτησία. Προσπαθούσα να πάρω τα πράγματά μου, αλλά άλλαξε όλες τις κλειδαριές. Δεν ήξερα τι άλλο να κάνω. Ένας αστυνομικός την πλησίασε προσεκτικά, ενώ ο άλλος επιθεώρησε την ιδιοκτησία. Κυρία μου, η ιδιοκτήτρια αυτού του ακινήτου μας κάλεσε. Δηλώνει ότι δεν έχετε άδεια να βρίσκεστε εδώ. Η ιδιοκτήτρια είναι η αδελφή μου και είναι εκδικητική λόγω μιας οικογενειακής διαφωνίας. Ο πατέρας μας μου έδωσε την άδεια να μείνω εδώ. Πρόκειται για οικογενειακή υπόθεση, όχι για υπόθεση της αστυνομίας. Μίλησα μέσω της κάμερας οκουδουνιού. Με ήρεμη και καθαρή φωνή. Αστυνομική, είμαι η μοναδική ιδιοκτήτρια αυτού του ακίνητου. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο Σιάτλ, αλλά παρακολουθώ το σύστημα ασφαλείας μου. Αυτή η γυναίκα είναι η αδελφή μου, η Βικτόρια, και δεν έχει κανένα νόμιμο δικαίωμα σε αυτό το σπίτι. Προσπάθησε να μετακομίσει την περασμένη Τετάρτη χωρίς άδεια και της αρνήθηκα να μπει. Τώρα προσπαθεί να μπει με τη βία, κάτι που έχω καταγράψει σε βίντεο. Ο αστυνομικός κοίταξε την κάμερα και κούνησε ελαφρά το κεφάλι. Κυρία μου, μπορείτε να προσκομίσετε αποδεικτικά ιδιοκτησίας, θα στείλω αμέσως με email αντίγραφα του τίτλου ιδιοκτησίας, των αρχείων φόρου ακίνητης περιουσίας και των εγγράφων υποθήκης στο τμήμα σας αμέσως. Τα στοιχεία επικοινωνίας του δικηγόρου μου. Είναι ο Τζέφρι Μόρισον της Morrison Legal Group στο Σιάτλ. Μπορεί να επιβεβαιώσει τα πάντα. Τα δάκρυα της Βικτόριας εντάθηκαν. Αυτό είναι γελίο. Είναι η αδελφή μου. Γιατί με αντιμετωπίζετε σαν εγκληματία, κυρία μου, έχετε έγγραφα που να αποδεικνύουν ότι έχετε άδεια να βρίσκεστε σε αυτή την ιδιοκτησία, ρώτησε ο δεύτερος αστυνομικός, επιστρέφοντας από την επιθεώρηση των σημείων της απόπειρας διάρρηξης. Ο πατέρας μου έδωσε προφορική άδεια. Είναι συνιδιοκτήτης της οικογένειας. Το όνομά του αναγράφεται. Το συμβόλαιο, η Βικτόρια δίστασε. Όχι, αλλά τότε δεν μπορεί να δώσει άδεια για πρόσβαση. Ο τόνος του αστυνομικού παρέμεινε επαγγελματικός αλλά αυστηρός. Έχετε κλειδιά από πραγματικού ιδιοκτήτη? Έχω κλειδιά. Η Βικτόρια έβγαλε ένα μπρελόκ από την τσέπη της με θριαμβευτικό ύφος. Βλέπετε, έχω κλειδιά για αυτό το σπίτι. Αυτά κλειδιά δεν λειτουργούν πια, είπα μέσω του μεγαφώνου. Άλλαξα τις κλειδαριές πριν από 3 μήνες πριν, όταν ανακάλυψα ότι έμπαινε στην ιδιοκτησία μου χωρίς άδεια και χρησιμοποιούσε τα πράγματά μου. Τα κλειδιά που κρατάει είναι παλιά, γι' αυτό και προσπαθούσε να ανοίξει ένα παράθυρο. Ο αστυνομικός που εξέταζε το πλαίσιο του παραθύρου μίλησε. Υπάρχουν φρέσκα σημάδια εδώ που συνάδουν με απόπειρες διάρρηξης. Κυρία μου, θέλω να έρθετε μαζί μου στο περιπολικό μέχρι να ξεκαθαρίσουμε την κατάσταση. Δεν πάω πουθενά. Αυτή είναι η ιδιοκτησία της οικογένειάς μου. Κυρία μου, μπορείτε να έρθετε οικειοθελώς ή μπορώ να σας συλλάβω για απόπειρα διάρρηξης. Η επιλογή είναι δική σας. Παρακολούθησα το πρόσωπο της Βικτόρια στην κάμερα, καθώς η πραγματικότητα διαπερνούσε τη φαντασίωσή της για ιδιοκτησία. Τα δάκρυα σταμάτησαν απότομα, αντικατασταθέντα από ψυχρό υπολογισμό. Ζήγιζε τις επιλογές της, προσπαθώντας να αποφασίσει ποια επιλογή θα της έδινε το καλύτερο αποτέλεσμα. Θέλω να μιλήσω στον πατέρα μου, είπε. Τελικά. Αυτός θα το ξεκαθαρίσει. Μπορείτε να τον καλέσετε από το τμήμα, απάντησε ο αστυνομικός. Αλλά προς το παρόν,
πρέπει να φύγετε από αυτό το ακίνητο. Η Βικτόρια έβγαλε το τηλέφωνό της, αλλά αντί να καλέσει τον πατέρα της, τράβηξε μια φωτογραφία των αστυνομικών. Καταγράφω αυτή την παρενόχληση. Ο δικηγόρος μου θα ενδιαφερθεί πολύ για το πώς με αντιμετωπίσατε με βάση τα ψέματα της αδελφής μου. Κυρία μου, παρακαλώ βάλτε το τηλέφωνό σας στην τσέπη σας και να μας συνοδεύσετε τώρα. Αυτό που συνέβη στη συνέχεια εξελίχθηκε τόσο γρήγορα που σχεδόν το έχασα. Η Βικτόρια ξαφνικά έτρεξε, όχι προς το δρόμο, αλλά προς την παραλία, πιστεύοντας προφανώς ότι θα μπορούσε να ξεφύγει διασχίζοντας την άμμο. Οι αστυνομικοί αντέδρασαν αμέσως, ο ένας κάλεσε ενισχύσεις μέσω ασυρμάτου, ενώ ο άλλος την κυνήγησε με τα πόδια. Η Βικτόρια κατάφερε να διανύσει περίπου 50 μέτρα πριν χάσει την ισορροπία της στη μαλακή άμμο και πέσει σκληρά. Ο αστυνομικός που την κυνηγούσε την πρόλαβε γρήγορα και σε λίγα δευτερόλεπτα, η Βικτόρια ήταν με χειροπέδες, φωνάζοντας για αστυνομική βία και παράνομη σύλληψη. Εγώ κατέγραψα τα πάντα από πολλαπλές γωνίες κάμερας, παρακολουθώντας τη σκηνή να εκτιλήσεται με μια παράξενη απάθεια. Αυτή ήταν η αδελφή μου, το πρόσωπο με το οποίο είχα μεγαλώσει, που τώρα συλλαμβανόταν για απόπειρα κλοπής της περιουσίας μου. Το δεύτερο περιπολικό έφτασε. Και οι αστυνομικοί που ήρθαν ως ενίσχυση βοήθησαν να συνοδεύσουν τη Βικτόρια στο όχημα. Αυτή συνέχιζε να φωνάζει, η φωνή της να ακούγεται σε όλη την παραλία. Αλεξάνδρα, ξέρω ότι παρακολουθείς. Αυτό δεν έχει τελειώσει. Δεν μπορείς να συμπεριφέρεσαι έτσι στην οικογένειά σου. Ένας αστυνομικός πλησίασε την κάμερα της μπροστινής πόρτας. Κυρία μου, είστε ακόμα στη γραμμή, εδώ είμαι. Παίρνουμε την αδελφή σας στο αστυνομικό τμήμα για κράτηση λόγω απόπειρας διάρρηξης, παράνομης εισόδου και αντίστασης κατά της σύλληψης. Θα πρέπει να έρθετε στο Cannon Beach για να δώσετε επίσημη κατάθεση και τα έγγραφά σας. Μπορώ να είμαι εκεί σε 3 ώρες. Εντάξει. Ζητήστε το λοχεία Williams όταν φτάσετε. Μέσα σε 15 λεπτά ήμουν στο δρόμο, ρίχνοντας τα απαραίτητα σε μια τσάντα. Και κατευθυνόμενος νότια μέσα στην απογευματινή κίνηση. Η διαδρομή μου έδωσε χρόνο να επεξεργαστώ τα γεγονότα. Η Βικτόρια απλώς απέτυχε ξανά. Είχε προχωρήσει σε εγκληματική συμπεριφορά, δημιουργώντας ένα ιστορικό που θα υποστήριζε τυχόν μελλοντικές διαταγές περιορισμού ή νομικές ενέργειες που μπορεί να χρειαστώ. Ο Τζέφρι με πήρε τηλέφωνο στη μέση της διαδρομής. Μου τηλεφώνησε η αστυνομία του Cannon Beach. Είσαι καλά, είμαι καλά. Πηγαίνω να δώσω κατάθεση. Τους έστειλα ήδη όλα τα έγγραφα που ζήτησαν. Τίτλο ιδιοκτησίας, αρχίατον. Προηγούμενες μη εξουσιοδοτημένες εισόδους της Βικτόριας, τα βίντεο ασφαλείας από την περασμένη Τετάρτη. Χτίζουν μια ισχυρή υπόθεση για. Αν αποφασίσεις να υποβάλεις μήνυση. Θα υποβάλω μήνυση. Τα λόγια. Βγήκα με σιγουριά και αποφασιστικότητα. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Και προφανώς οι νομικές συνέπειες. Είναι η μόνη γλώσσα που καταλαβαίνει η Βικτόρια. Ωραία. Θα σε συναντήσω στο αστυνομικό. Μην υπογράψεις τίποτα και μη συμφωνήσεις σε τίποτα χωρίς να είμαι παρόν. Το αστυνομικό τμήμα του Cannon Beach ήταν μικρό, το είδος του τοπικού τμήματος που πιθανώς ασχολούνταν περισσότερο με καταγγελίες παρά με εγκλήματα κατά της περιουσίας. Η Λοχίας Williams με συνάντησε στο λόμπι, μια γυραλαία γυναίκα στα 50 της που έβγαζε από ικανότητα και εξουσία. Ο Τζέφρι έφτασε λίγα λεπτά αργότερα και την ακολουθήσαμε σε μια αίθουσα ανακρίσεων. Η αδελφή σας ισχυρίζεται ότι πρόκειται για παρεξήγηση, ξεκίνησε η αρχιφύλακας Williams. Ισχυρίζεται ότι ο πατέρας σας της έδωσε την άδεια και ότι πίστευε ότι είχε νόμιμο δικαίωμα πρόσβαση στην ιδιοκτησία. Ο πατέρας μου δεν κατέχει κανένα τμήμα της ιδιοκτησίας, απάντησα, σπρώχνοντας τα έγγραφα πάνω στο τραπέζι. Εγώ είμαι ο μοναδικός ιδιοκτήτης, όπως φαίνεται εδώ. Η Βικτόρια ήξερε ότι δεν είχε άδεια, γι' αυτό και προσπάθησε να μπει με τη βία αντί απλά να χρησιμοποιήσει τα κλειδιά. Τα κλειδιά που έχει στην κατοχή της δεν ταιριάζουν στις κλειδαριές σας. Σωστά. Άλλαξα τις κλειδαριές πριν από 3 μήνες, ειδικά επειδή έμπαινε χωρίς άδεια. Περάσαμε μια ώρα εξετάζοντας τα αποδεικτικά στοιχεία, αναλύοντας τη χρονική σειρά των γεγονότων και καταγράφοντας την κλιμακούμενη συμπεριφορά της Βικτόριας. Ο Λοχίας Williams κρατούσε σημειώσεις, ζητώντας περιστασιακά διευκρινήσεις. Όταν τελειώσαμε, κάθισε πίσω στην καρέκλα της. Είναι σαφές ότι δεν πρόκειται για παρεξήγηση. Η αδελφή σας γνώριζε ότι δεν είχε δικαίωμα πρόσβασης και προσπάθησε να παρακάμψει την ασφάλεια σας με εξαπάτηση και βία. Το ερώτημα είναι, πώς θέλετε να προχωρήσετε, πλήρης δίωξη, είπα. Θέλω να απαγγελθούν και να διωχθούν όλες οι πιθανές κατηγορίες.
Ακόμα και αν είναι μέλος της οικογένειας, ειδικά. Επειδή είναι συγγενής, έχει χρησιμοποιήσει αυτή τη σχέση ως όπλο για χρόνια και πρέπει να καταλάβει ότι οι πράξεις έχουν συνέπειες. Ο Λοχίας Williams κούνησε αργά το κεφάλι. Θα απαγγείλει κατηγορίες για απόπειρα διάρρηξης, παράνομη εισβολή και αντίσταση κατά της αρχής. Ο εισαγγελέας θα επικοινωνήσει μαζί σας σχετικά με τη διαδικασία. Δίκη. Να γνωρίζετε ότι αυτό θα δημιουργήσει μόνιχο μητρώο και θα μπορούσε να οδηγήσει σε φυλάκιση σε περίπτωση καταδίκης. Καταλαβαίνω. Μετά το αστυνομικό τμήμα, ο Τζέφρι με συνόδευσε στο αυτοκίνητό μου στο πάρκινγκ. Ξέρεις, η Βικτόρια θα το χρησιμοποιήσει αυτό για να σε παρουσιάσει ακόμα πιο κακό. Θα ισχυριστεί ότι τη συνέλαβες από κακία. Άστιν. Έχω έγγραφα, αστυνομικές αναφορές και καταθέσεις μαρτύρων. Η αλήθεια είναι διαθέσιμη σε όποιον θέλει να δει πέρα από την αφήγηση της ως θύμα. Ο πατέρας σου με πήρε νωρίτερα, είπε προσεκτικά ο Τζέφρι. Είπε προσεκτικά. Ήθελε να σε πείσω να αποσύρει τις κατηγορίες. Τι του είπες? Ότι είσαι πελάτης μου, όχι αυτός, και ότι παίρνεις τη σωστή νομική απόφαση. Δεν ήταν ευχαριστημένος, αλλά το δέχτηκε. Οδήγησα μέχρι το παραθαλάσσιο σπίτι μου και τελικά παρκαράω στην είσοδο που είχα δει τη Βικτόρια να εισβάλλει 2 φορές μέχρι τώρα. Το σπίτι στεκόταν. Ήσυχο στο φως του δειλινού, ανέπαφο και ασφαλές. Περπάτησα σε κάθε δωμάτιο. Αργά, ελέγχοντας για τυχόν ζημιές, για οποιοδήποτε σημάδι ότι οι προσπάθειες της Βικτόριας είχαν πετύχει. Όλα παρέμεναν ακριβώς όπως τα είχα αφήσει. Τα έπιπλα μου, τα έργα τέχνης μου, το καταφύγιό μου άθικτο. Εκείνη τη νύχτα, κοιμήθηκα στο δικό μου κρεβάτι, ενώ τα κύματα έσπαζαν στην ακτή έξω. Το σύστημα ασφαλείας παρέμεινε ενεργοποιημένο, παρακολουθώντας για τυχόν απειλές που θα μπορούσαν να εμφανιστούν. Αλλά για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες, ένιωσα κάτι σαν ηρεμία να εγκαθίσταται στους χώρους που η Βικτόρια είχε προσπαθήσει να καταλάβει. Το πρωί της Πέμπτης έφερε απροσδόκητα. Ο μπαμπάς τηλεφώνησε στις 8 π.μ, με προσεκτική και συγκρατημένη φωνή. Η Βικτόρια επικοινώνησε μαζί μου από τη φυλακή. Χρειάζεται χρήματα για την εγγύηση. Και περίμενα το έτοιμα, την πίεση να βοηθήσω την οικογένεια παρά τα πάντα. Και της είπα όχι. Της είπα ότι αυτή δημιούργησε αυτή την κατάσταση με τις δικές της επιλογές και πρέπει να αντιμετωπίσει τις συνέπειες. Η Πατρίσια επίσης αρνείται να βοηθήσει. Η Βικτόρια θα πρέπει να χρησιμοποιήσει τα χρήματα που της έχουν απομείνει για την εγγύηση και την νομική υπεράσπιση. Είμαι έκπληκτος. Οι λέξεις μου φαίνονταν ανεπαρκείς για το μέγεθος αυτού που έλεγε ο μπαμπάς. Έπρεπε να το είχα κάνει πριν από χρόνια, πριν από δεκαετίες. Η μητέρα σου προσπάθησε να μου το πει, αλλά δεν την άκουσα. Τώρα ακούω. Αλεξάνδρα, συγγνώμη που πήρε τόσο καιρό. Αφού κλείσαμε το τηλέφωνο, κάθισα στη βεράντα μου. Και παρακολουθούσα τα θαλασσοπούλια να πετούν στον πρωινό ουρανό. Ο αέρας μύριζε αλάτι και δυνατότητες. Το τηλέφωνο μου χτυπούσε συνεχώς με μηνύματα από την ομάδα μου στο Σιάτλ. Η παρουσίαση του προϊόντος προχωρούσε. Τέλεια. Οι πρώτες κριτικές ήταν εξαιρετικές. Οι επενδυτές ήταν ευχαριστημένοι με την αρχική ανταπόκριση της αγοράς. Η ζωή συνέχιζε. Παρά τις προσπάθειες της Βικτόριας να την ανατρέψει. Η εταιρεία μου ευδοκιμούσε επειδή την είχα χτίσει πάνω σε στέρεες βάσεις, όχι. Οικογενειακές υποχρεώσεις ή δανεισμένη επιτυχία. Το σπίτι μου ήταν ασφαλές επειδή το είχα κερδίσει και το προστάτευαμε. Όρια που η Βικτόρια δεν είχε μάθει ποτέ να σέβεται. Οι εβδομάδες που ακολούθησαν τη σύλληψη της Βικτόρια έφεραν μια παράξενη σαφήνεια στη ζωή μου. Η συνεχής ένταση της αναμονής για την επόμενη επίθεσή της διαλύθηκε, αντικατασταθεί. Από τον απλό ρυθμό της διαχείρισης της εταιρείας μου και των περιστασιακών επισκέψεων στο καταφύγιό μου στην παραλία. Η νομική διαδικασία προχωρούσε σταθερά. Η Βικτόρια δήλωσε αθώα, ισχυριζόμενη ότι πίστευε ειλικρινά ότι η προφορική άδεια του πατέρα μου της έδινε. Της έδωσε δικαιώματα πρόσβασης. Ο εισαγγελέας, οπλισμένος με τα εγγραφά μου και τα βίντεο ασφαλείας, δεν εντυπωσιάστηκε από την υπεράσπισή της. Ο μπαμπάς και εγώ ξαναχτίσαμε τη σχέση μας αργά, προσεκτικά. Παρακολούθησε μια εκδήλωση παρουσίασης προϊόντων στο Σιάτλ και μετά έμεινε για να ξαναγηθεί για πρώτη φορά στις εγκαταστάσεις. Έκανε έξυπνες ερωτήσεις σχετικά με την έρευνα και τις διαδικασίες παραγωγής μας, άκουσε τα μέλη της ομάδας μου να περιγράφουν το έργο τους και δεν έκανε καμία αναφορά στα επιτεύγματα ή τις ανάγκες της Βικτόρια. Ήταν η προσοχή που λαχταρούσα. Χρόνια, που ήρθε αργά αλλά ήταν γνήσια. Η μητέρα σου θα ήθελε πολύ να το δει αυτό, είπε καθώς περπατούσαμε στα ερευνητικά εργαστήρια, όπου η ομάδα της Μπέθη ανέπτυξε νέες συνθέσεις.
Πάντα έλεγε ότι είχε την αποφασιστικότητα να αλλάξει τον κόσμο. Μακάρι να την είχα πιστέψει νωρίτερα. Η δίκη της Βικτόριας είχε προγραμματιστεί για τις αρχές Δεκεμβρίου. Ο δημόσιος συνηγορός της επικοινώνησε με τον Τζέφρι για συζητήσουν μια συμφωνία αποδοχής ενοχής. Αποδοχή ενοχής για παράνομη εισβολή σε αντάλλαγμα για την απόσυρση των κατηγοριών για διάρρηξη και αντίσταση κατά της αρχής. Η προτινόμενη ποινή θα ήταν αναστολή, κοινωνική εργασία και μόνιμη περιοριστική εντολή που θα της απαγόρευε να πλησιάσει σε απόσταση μικρότερη των 150 μέτρων από εμένα ή τις περιουσίες μου. Είναι μια λογική πρόταση, είπε ο Τζέφρι κατά τη διάρκεια της τηλεφωνικής μας συνάντησης. Θα έχεις νομική προστασία χωρίς την αβεβαιότητα μιας δίκης. Ποια είναι η σύστασή σου, δέξου την. Έχεις ήδη κερδίσει αυτό που έχει σημασία. Σαφή όρια, νομική τεκμηρίωση της συμπεριφοράς της και προστασία στο μέλλον. Αν επιμείνεις για μέγιστη ποινή, δεν θα σου προσφέρει τίποτα πιο πολύτιμο από αυτό που προσφέρει αυτή η συμφωνία. Δέχτηκα τη συμφωνία. Η Βικτόρια θα εκτελέσει 200 ώρες κοινωνικής εργασίας, θα παρακολουθήσει υποχρεωτική συμβουλευτική για θέματα ορίων και θα ζήσει με το μόνιμο μητρό της παράνομης εισόδου. Το πιο σημαντικό είναι ότι η περιοριστική εντολή σήμαινε ότι δεν θα μπορούσε ποτέ να εμφανιστεί στο σπίτι μου, στο γραφείο μου ή στο παραθαλάσσιο σπίτι μου. Οι νομικές συνέπειες επέβαλαν αυτό που η οικογενειακή υποχρέωση δεν μπόρεσε ποτέ να επιβάλλει. Την ημέρα που η Βικτόρια υπέγραψε τη συμφωνία, έλαβε ένα email από την Τζένιφερ, την πρώην σύζυγο, που με είχε προειδοποιήσει για τις συνήθειες της Βικτόριας. Έμαθα για τις ποινικές κατηγορίες. Ο Γκρέγκορι και εγώ εξετάζουμε το ενδεχόμενο να ξανανοίξουμε την υπόθεση εναντίον απάτη με πιστωτική κάρτα. Η τεκμηρίωσή σας και η επιτυχής δίωξη την κάνουν πιο πιθανό να μας πάρουν. Σας ευχαριστούμε που τελικά την κάνατε να λογοδοτήσει. Απάντησα με ενθάρρυνση και προσφορά να μοιραστώ οποιαδήποτε σχετική απόδειξη που θα μπορούσε να βοηθήσει την υπόθεσή τους. Το δίκτυο θυμάτων της Βικτόριας ήταν μεγαλύτερο από μικρομετόνο τι είχα. Είχα συνειδητοποιήσει, και κάθε άτομο που είχε εκμεταλλευτεί άξιζε την ευκαιρία να αποδοθεί δικαιοσύνη και να κλείσει η υπόθεση. Μέχρι τα μέσα Δεκεμβρίου, η ζωή μου είχε επανέλθει σε μια νέα κανονικότητα. Η κυκλοφορία του προϊόντος ξεπέρασε τις προβλέψεις, εξασφαλίζοντας έναν ακόμη γύρο χρηματοδότησης από επενδυτές. Χρηματοδότησης που θα μας επέτρεπε να επεκταθούμε σε επιπλέον θεραπευτικούς τομείς. Προώθησα την Μπέθανη σε αντιπρόεδρο έρευνας, αναγνωρίζοντας τα χρόνια αφοσιωμένης εργασίας και τις λαμπρές συνεισφορές της. Η ομάδα μου συγκεντρώθηκε σε ένα εστιατόριο στο κέντρο του Σιάτλ για να γιορτάσει, κάνοντας πρόποση με αφρόδημη λύτη και μοιράζοντας ιστορίες για τις προκλήσεις που είχαμε ξεπεράσει μαζί. Στην Αλεξάνδρα, ο Τόμας είπε, υψώνοντας το ποτήρι του, για την οικοδόμηση μιας εταιρείας που πραγματικά νοιάζεται για την υπομονή, όχι μόνο για τα κέρδη. Στην επιβίωση από οικογενειακά δράματα χωρίς να χάσει το μυαλό σου, πρόσθεσε η Μπέθανη με ένα νόημα χαμόγελο. Σήκωσα το ποτήρι μου, κοιτάζοντας γύρω μου τους ανθρώπους που είχαν επιλέξει να συνεργαστούν μαζί μου, που σεβόταν αυτό που είχα χτίσει, που καταλάβαιναν ότι η επιτυχία απαιτεί όρια και αρχές. Σε όλους μας, στο να επιλέγουμε το δύσκολο σωστό αντί για το εύκολο λάθος. Την εβδομάδα πριν τα Χριστούγεννα, πέρασα 5 ημέρες στο παραθαλάσσιο σπίτι μου. Ο καιρός ήταν κρύος και γκρίζος, με διαλείπουσα βροχή, και οι τουρίστες λιγοστοί, ιδανικές συνθήκες για μοναξιά και περισυλλογή. Περπατούσα στην παραλία κάθε πρωί, παρακολουθώντας τα κύματα να αναδιαμορφώνουν την άμμο, σκεπτόμενος το έτος που είχε περάσει και την εκδοχή του εαυτού μου που είχε προέκυψε από τη σύγκρουση. Η Βικτόρια είχε προσπαθήσει να πάρει αυτό που είχα χτίσει, χρησιμοποιώντας τις οικογενειακές υποχρεώσεις ως δικαιολογία για την κλοπή. Απέτυχε επειδή τελικά κατάλαβα κάτι ουσιαστικό. Η αγάπη χωρίς όρια δεν είναι αγάπη, αλλά υποχωρητικότητα. Και η γενεοδορία χωρίς αμοιβαιότητα δεν είναι καλοσύνη, αλλά εκμετάλλευση. Το να θέτω όρια δεν με έκανε σκληρή. Με έκανε λογική. Ο μπαμπάς τηλεφώνησε την παραμονή των Χριστουγέννων. Με την είδηση ότι η Βικτόρια είχε μετακομίσει την Αριζόνα, είχε πάρει μια δουλειά ως διευθύντρια σε ένα κατάστημα λιανικής πώλησης και νίκιαζε ένα μικρό διαμέρισμα με τα δικά της χρήματα. Παραπονιέται για τη δουλειά και τη ζέστη, είπε. Αλλά στην πραγματικότητα πηγαίνει στη δουλειά της και πληρώνει τον νίκη της. Είναι η πρώτη φορά μετά από χρόνια που είναι εντελώς αυτοσυντηρούμενη. Καλό για εκείνη. Το εννοούσα. Η Βικτόρια έπρεπε να μάθει ότι η επιβίωση απαιτεί προσπάθεια, όχι χειραγώγηση. Ίσως να το καταλάβαινε. Ίσως. Ίσως όχι. Όπως και να έχει, οι επιλογές της δεν ήταν πλέον δική μου ευθύνη. Το πρωί των Χριστουγέννων, κάθισα στη βεράντα μου.
Τυλιγμένη σε κουβέρτες, πίνοντας καφέ, καθώς ο χειμερινός ήλιος έσπαγε τα σύννεφα πάνω από τον ωκεανό. Το τηλέφωνό μου δεν είχε καμία απέτηση, καμία κρίση, κανένα μέλος της οικογένειας που να περιμένει από μένα να θυσιαστώ για τη δική τους ευκολία, μόνο ήσυχα μηνύματα από φίλους, μια βιντεοκλήση προγραμματισμένη με τον μπαμπά για αργότερα και την ειρηνική μοναξιά που είχα παλέψει να προστατεύσω. Η Βικτόρια αντιμετώπιζε τις συνέπειες που είχε περάσει χρόνια προσπαθώντας να αποφύγει. Η καταδίκη για παράνομη εισβολή την ακολούθησε στους ελέγχους του ιστορικού της, περιορίζοντας τις επιλογές στέγασης και τις ευκαιρίες απασχόλησης. Η περιοριστική εντολή την απομόνωσε από τα μέλη της οικογένειάς της που θα μπορούσαν να τη βοηθήσουν να ξαναχτίσει τη ζωή της, αναγκάζοντάς την να αναπτύξει τελικά την αυτονομία που δεν είχε χρειαστεί ποτέ. Οι ακόλουθοι της στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης τελικά συνειδητοποίησαν ότι η αφήγηση της ως θύμα είχε κατασκευαστεί από ψέματα, και οι αναρτήσεις της προσέλκυσαν κριτική αντί για συμπάθεια. Ανακάλυψε αυτό που είχα μάθει από μικρή. Ο κόσμος σπάνια ανταμείβει τη χειραγώγηση όταν η αλήθεια βγαίνει στο φως. Κοιτάζοντας πίσω στο ταξίδι μου για την προστασία. Αυτό που μου ανήκε, δεν ένιωσα καμία ενοχή, μόνο την ήσυχη ικανοποίηση ότι τα όρια είχαν γίνει σεβαστά. Και της δικαιοσύνης που αποδόθηκε. Είχα επιλέξει τον εαυτό μου αντί για τις οικογενειακές υποχρεώσεις. Και με αυτό, βρήκα επιτέλους την ηρεμία που μου άξιζε.